δωματίου σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Είναι μια σημαντική μέρα. Η αλήθεια είναι... που συγκινούμε. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συναδέλφους από όλη την Ελλάδα που ήρθατε. Προέδρους, αντιπροέδρους, τον πρόεδρό μας τον Βασίλη τον Καμπάνη, μας έκανε την τιμή να είναι σήμερα εδώ. Βόλος, Βέλια, Ξάνθη, Θεσσαλονίκη, Τρίκαλα. Τι χαρά είναι αυτή. Πριν ξεκινήσουμε την εκδήλωση, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Πανεπιστήμιο. Η κυρία Βλάκβεϊ και η κυρία Λεσπίτα από την πρώτη στιγμή αγκάλιασαν την εκδήλωση, αγκάλιασαν τη σκέψη, είναι μαζί μας. Θα πούμε και στη συνέχεια κάποια πράγματα. Όμως, αυτός ο οποίος ενθουσιάστηκε με την ιδέα για τη σημερινή εκδήλωση είναι ο Κώστας Ανθρόπουλος. Μόλις του είπαμε ότι ιστορία, προοπτική, επικαιρότητα, γυναίκες, λογιστική και αυτά, λέει μαζί σας. Οπότε... ένα και ένα πρόβλημα. Ξεκινήσει για να μπορέσουμε λίγο να χαλαρώσουμε, εγώ προσωπικά, γιατί η συγκίνησή μου είναι πάρα πολύ μεγάλη, και να πούμε κάποια πολύ σημαντικά πράγματα για τη σημερινή ημέρα και για το πώς η γυναίκα μπαίνει στη λογιστική. Κύριε Νικολόπουλο, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Κώστας Νικολόπουλος, είμαι ο εργοδότης ελεγκτής λογιστής. Είμαι 37 ετών ασφαλισμένος. Δηλαδή, δεν μπορείς να πεις μια κουβέντα σαν τίποτα και όλοι νομίζουν ότι ευχαριστώ. Εγώ θα κάνω ένα πολύ γρήγορο πέρασμα σε κάποια ιστορικά στοιχεία, συνδυάζοντας και τον τόπο εδώ, τη Δυτική Μακεδονία και την Καστοριά και τη γυναίκα. Εδώ η πρώτη παρατήρηση σε αυτό το σπίτσο είναι ότι έχω βάλει λίγα χέρια και πόδια και τα λοιπά, θα το βελτιώσω. Λοιπόν, εγώ θα παρουσιάσω το θέμα, την ιστορία. Οι κυρίες, γιατί από εκεί και κάτω είναι όλο κυρίες συναδέλφισες, θα παρουσιάσουν διάφορα θέματα και είναι και λογικό αυτό. Εμείς ανήκουμε σε μια μυστική οργάνωση που λέγεται Φιλοφόρ, και δράει υπογείως και αυτά, η οποία είναι φίλη της ιστορίας, της λογιστικής και της φορολογίας, και προσπαθούμε να μαζέψουμε παλιά αρχεία, να κάνουμε μουσείο λογιστικές, όσοι έχετε παλιά βιβλία, να το δούμε, να τα κρατήσετε με τους προέδρους, με τους συλλόγους. Δεν θα υπάρχουν σε λίγο καιρό τα χειρόγραφα βιβλία και είναι μια ευκαιρία να τα μαζέψουμε και αν βρούμε χώρος να κάνουμε αυτό το μουσείο. Έχουμε λοιπόν δύο παραμέτρους, η μία είναι η γυναίκα και η άλλη είναι η λογιστική. Τα πράγματα με την Ελληνίδα ήταν δύσκολα, έτσι, ακόμα έχουμε μνήμες. Ο Δημήτρης Λινός είπε η Ελληνίδα ανοίγει μόνη της στον δρόμο γιατί δεν μπορούσε να βρει από παντού, να βρει κάποια υποστήριξη ουσιαστική. Μιλάμε τώρα και πολλά χρόνια, ούτε 100 χρόνια πίσω, έτσι, δεν είναι πολλά τα χρόνια. Εδώ υπάρχει μια μελέτη, δεν χρειάζεται λίγο να πω κάποια ονόματα Ελληνίδων φεμινιστριών, σαν Φόλεο Ντεάση, γνωστή Καλλιρόη Παρέ, που έχει φτιάξει και μια εφημερίδα των κυριών και το... και διάφορα άλλη, και έχει άλλη ιστορία των Ελληνίδων. Έχουμε προβλήματα, κυρίως από την αντίληψη ότι η γυναίκα πρέπει να είναι το πρόγραμμα μαθημάτων να προετοιμάζεται για δύο ρόλους, της μητέρας και της συζύγου. Αυτό ήταν η εκπαίδευση. Εδώ υπάρχουν κάποιοι πίνακες, όλα αυτά και μαζί με τις ομιλίες, με τις εισηγήσεις θα παρουσιαστούν τουλάχιστον στο ταξιέμενο που έχω εγώ μια πρόσβαση, όπως το βλέπετε, οπότε δεν χρειάζεται. Η Αρτιμή είναι απογοητευτική, ας πούμε, σχολεία Αρένων και Φιλέων. Και πάμε στο 1870, τα γυναικεία δεύματα ήταν, προσέξτε,
εργάτριες 5735, υπερέτριες 10808, δασκάλες 769, μαθήτριες και δασκάλες 460, μέες 769 και μαθήτριες 11695. Η κατάσταση, καταλαβαίνετε, έτσι αντιμετώπιζε η ελληνική κοινωνία και μάλλον και όλοι. Η Καλλιρόη Παρέν έφερε ένα καινούριο μάζεμο φωτογραφίας, είχε μία δράση σημαντική, άνοιξε κάποια σχολεία και μέσα εκεί διδασκόταν και διπλογραφία, δηλαδή λογιστική. Θα μου πείτε, ρε παιδιά, τώρα τι μου λες. Δεν ήταν έτσι όπως το έχουμε κατά νου διπλογραφία. Διπλογραφία, γενικά η λογιστική παρακολούθηση, εξυπηρετεί και μια ανάγκη διαχείρισης του ύπου. Δεν είναι και εκείνα τα χρόνια, ήταν πιο μεγαλύτερη ανάγκη. Άρα λοιπόν δεν είχαμε κάποια, περνούσαν τα χρόνια, δεν είχαμε κάποια βελτίωση ουσιαστική. Αυτή η βελτίωση είχε έρθει μετά το 13, μετά το 29. Μελετώντας κάποιος την ιστορία, μετά το 20, μετά την κρεαστική καταστροφή, αλλάξαν πολλά πράγματα στην Ελλάδα και κυρίως στη σκέψη και ήρθαν και είπαν, ρε παιδιά, πρέπει να κάνουμε και κάτι το οποίο είναι πέρα από το πλαίσιο και κάνανε τότε δύο εμπορικές σχολές. Οι εμπορικές, φανταστείτε, ήταν λογιστικές που λέμε σήμερα σχολές και μάλιστα υπήρχαν και καθηγήτριες τότε ελάχιστες, ελαχιστότητες, όπως η Άννα Σταματελά. Εδώ πάλι η κατάσταση στα σχολεία απαγοητευτική και στο πανεπιστήμιο ποιοι εισάγονταν, να φανταστείτε, είναι, τα νούμερα είναι πολύ απαγοητευτικά, αντιπροσωπεύουν την εποχή και πάλι συνεχίζουμε ο κύριος, όλη η εκπαίδευση να έχει σχέση με το ποια θεωρούσε η κοινωνία ότι πρέπει να είναι ο ρόλος των γυναικών. Βγήκανε κάποια περιοδικά, προσπαθούσαν οι γυναίκες, έτσι φανταστείτε μια μειοψηφία που προσπαθεί να περάσει τις θέσεις της. Φανταστείτε ότι τα μέσα τότε ήταν μόνο εφημερίδες, που μάλιστα έπρεπε να τις φτιάξεις εσύ ο ίδιος, γιατί οι άλλες εφημερίδες δεν θέλανε να δημοσιεύσουν τέτοια πράγματα. Και είχε αρκετό, είχε αρκετά έντυπα που ήταν καθαρά γυναικεία. Και πάμε τώρα στο δικαίωμα ψήφου. Το προετοιμάζουν από το 1880 να πάνε οι γυναίκες ψήφο, να πάρουν οι γυναίκες ψήφο. Αυτό έγινε στις βουλευτικές του 1953. Είμαστε χτες δηλαδή το 1953, είναι χτες πήραν οι γυναίκες ψήφο. Στις βουλευτικές είχαν πάρει στις εκλογές της. Αν διαβάσετε τις θέσεις των ανθρώπων εκείνης της εποχής, θα καταλάβετε ότι πολλοί αιτιολογούσαν γιατί η γυναίκα δεν πρέπει να παίρνει ψήφο. Δεν πρέπει να ψηφίσει. Και μάλιστα και κάποιες γυναίκες λένε τι το θέλουμε τώρα εμείς το ψήφο. Αυτό λοιπόν έγινε στις εκλογές τις βουλευτικές του 30, αλλά εδώ στις εκλογές αυτές ψηφίσανε πάρα πολύ λίγες γυναίκες. Και οι άλλοι είπαν, αφού ρε παιδιά, και να τους δώσουν το δικαίωμα, αυτές δεν πάνε να ψηφίσουν. Αυτό ήταν η γενική εικόνα των γυναικών. Αυτό που θα δημοσιευτεί, υπάρχει κάποια link, κάποιος που θέλει να δει. Και πάμε τώρα εδώ στη λογιστική, στη Δυτική Μακεδονία. Η διπλογραφική μέθοδος λέγεται κριτούρα ντόπια. Είναι ιταλικό. Το δεύτερο βιβλίο στην ελληνική γλώσσα διπλογραφίας το έβγαλε, το εξέδωσε ο ένας, ο οποίος ήταν από εδώ δίπλα, από τη Σιάτιστα. Να πούμε κάποια πράγματα που μας φέρνουν αυτή την ιστορία, αυτό που λέμε νταλαβέρι, λέει και νταλαβέρι, είναι η χρέωση ντάλε και βέρι. Ντάλε, είναι στην ιταλική γλώσσα. Νταλαβέρι είναι λοιπόν αυτό που είναι το παρεδώσε, είναι χρέωση και πίστος, είναι δούμε και λαδί. Και πάμε τώρα εδώ πιο καλύτερα στην πόλη της Καυστηριάς. Αυτό εδώ είναι, εγώ δεν το έχω μόνο σκοτωθείς, προφανώς θα το ξέρετε. Είναι το σπίτι των αδελφών Μιράνη και Παναγιώτη Εμμανουήλ, που σήμερα λέει είναι μουσείο ενδυματολογίου. Τι ήταν ο Εμμανουήλ? Ο ένας ήταν γιατρός από τα αδέλφια και ο άλλος ήταν καταστιχάρης. Τι είναι ο καταστιχάρης? Ο καταστιχάρης ήταν κατάστιχο λογιστής.
Θα πω κάτι εδώ πέρα που πολλοί, επειδή το επάγγελμά μας δεν έχει την ανάλογη προβολή, ποτέ δεν είχε. Ο Ρήγας Φεραίος, ο Δαντιστυλής, ήταν καταστιχάρης, γραμματικός και καταστιχάρης. Δηλαδή πήγαινε στους εμπόρους και καταφορούσε τα βιβλία. Γι' αυτό και είχε στον κύκλο του και αρκετούς άλλους καταστιχάρηδες λογιστές, μεταξύ των οποίων ήταν και ο δεύτερος και ο μικρός γιος, ο μικρός αδερφός Εμμανουήλ, ήταν λογιστής. Ο οποίος δούλευε στη Βιέννη, φανταστείτε τότε η Δυτική Μακεδονία έχει πολύ μεγάλη ανάπτυξη του εμπορίου. Και εδώ είμαστε, φτάσουμε σε μια πολύ εμπειροφόρα εικόνα. Μας φιλοξενούν και ευχαριστούμε για αυτό. Είναι τιμή για μένα, φαντάζομαι για όλους, για όλους τους συναδέλφους τιμή. Αυτό το τμήμα που είναι εδώ στην Καστοριά, που έχει και πολύ σημαντικό ερευνητικό έργο με ένα Ινστιτούτο. Και είναι εδώ η κυρία Βλάχη και η κυρία Λασπίτα, που έχουμε την τιμή να μας πούνε και να γίνει και η σύνδεση, κάτι που είναι ένα πρόβλημα στην πράξη με τη θεωρία. Συνήθως ακολουθούμε δρόμους. Και πάμε τώρα στις γυναίκες της λογιστικής. Είμαι εκτός χρόνου. Είμαι εκτός χρόνου. Λοιπόν, πάμε τώρα λοιπόν στις γυναίκες της λογιστικής. Φανταστείτε, Εφημερίδα των Υπηρετριών. Όταν το διάβασα αυτό, θυμήθηκα τη γιαγιά μου, η γιαγιά μου η Ανθούλα. Ήταν υπερέτρια σε σπίτι, εγώ είμαι από την περιοχή της Αχαΐας, σε σπίτι ενός μεγαλοδόρου στα Φιδέπορα, στην Πάτρα. 12 ετών πήγε εκεί και έγινε. 12 ετών έγινε υπηρέτρια. 25 παντρεύτηκε τον παππού μου. Καταλαβαίνετε τι αναλογίες υπήρχαν. Εδώ έχει ένα ενδιαφέρον. Εξάδρου λέει, αφήθηκαν χθες 22 νέοι υπερέτριες προορισμένες για την πρωτεύουσα. Και ποιος θέλει να πάει να τις δει και να τις πάρει. Και αυτός που υπογράφει, φανταστείτε, διότι λέει η Φραντζέσκα η Καλλίγλουτος. Υπογράφει. Λοιπόν, εδώ είναι η πρώτη φωτογραφία που μπόρεσα να βρω. Αυτές είναι λογίστριες. Λογίστριες είναι στα εμπορική σχολή, η λογιστική σχολή του Αρσακίου. Το Αρσάκιο έχει κάνει σημαντικό έργο στο κομμάτι της εκπαίδευσης και τότε, επειδή υπήρχε η ανάγκη περίπου στη δεκαετία του 1920, έκανε και ένα τμήμα με αρσακιάδες. Είναι άρα μόνο γυναίκες, άρα είναι όλες γυναίκες. Βέβαια, οι καθηγητές, έτσι αν κρίνουμε από τις στάσεις τους και αυτά, είναι όλοι 5-6 άντρες και μόνο μία γυναίκα είναι. Και αρχίζανε τότε και κάνανε εμπορικές σχολές και συνεχιζόταν και ο αγώνας της γυναίκας. Εδώ έχει ένα ενδιαφέρον, ένα ισολογισμό που έχει ο σύνδεσμος που βγάζει τον αγώνα της γυναίκας, που υπογράφουν τον ισολογισμό, δεν είναι με την κορφή που εμείς ξέρουμε, γυναίκες και εξελεκτική επιτροπή γυναίκες. Δηλαδή κάτι σαν τους ορκωτούς ήταν οι πρώτες γυναίκες. Λοιπόν, έχει ενδιαφέρον στην ίδια εφημερίδα διαφημίσει του στυλ «Γυναίκες πείτε ένα κονιάκ για να δυναμώσει ο αγώνας σας». Έχει ένα ενδιαφέρον. Έχει ένα ενδιαφέρον γιατί ζητάνε ψήφους, είχαν. Πώς να το πω, για να διορθώσει την νομοθεσία και ό,τι την αδικεί. Για να καλυτερέψει συνθήκες, για να πολεμήσει τη σωματεμπορία, να πληρώνει την εργασία σας. Δηλαδή πράγμα που σήμερα θα έχουμε λίγο πολύ τέτοιο. Και στην ίδια εφημερίδα έχει ένα ενδιαφέρον. Λέει, κάνει ο αυτός διαφήμιση και λέει γυναίκες, να πάρετε κι εσείς από την τεχνική πρόοδο που έγινε και εδώ είναι μια πρωταρχική μορφή πλυντηρίου ρούχων. Και λέει, δηλαδή να φύγετε από το ρόλο σας, στην ουσία μπαίνει μέσα στο ρόλο, πάλι να καθαρίζεις τα ρούχα, αλλά πάρε, λέει, πλυντήριο για να μην έχεις... Οι πρώτες εγγραφές στο Πανεπιστήμιο είχε φοιτητριών 147, 24, 25, 160, εμπορικές σχολές γίνονται συνέχεια. Αυτές είναι οι δύο πρώτες ελληνίδες φοιτήτριες σε ανώτατη σχολή, στην ΑΣΟΕ, στο Συμπερνό Οικονομικό Πανεπιστήμιο. Αδελφές είναι αυτές, είναι Σοφία και Κέντια Κελοπούρ. Από ό,τι καταλαβαίνω από την εμφάνισή τους, πρέπει να είναι κόρες που είχαν μεγαλέμπορο έτσι. Εδώ αυτός είναι η Σαχθέη στο Πανεπιστήμιο, ΟΠΑ, ΑΣΟΕ τότε. Ξεκινάμε από την πρώτη δεκαετία που είναι 300, που είναι 11 στα 378 άντρες.
και η κατάσταση πάλι διορθώνεται, ισοψηφίζεται τέλος πάντων μόνο στη δεκαετία του 90. Τη δεκαετία του 80 και πριν, καταλαβαίνετε, είναι κάτω από το 10% και είναι πώς θα αντιμετώπιζε. Τώρα έχουμε στο εξωτερικό, στην ίδια δεκαετία είμαστε λίγο πιο μπροστά, γιατί έχουμε αυτό που λέμε λογιστικές μηχάνες. Εγώ είμαι συλλέκτης τέτοιων μηχανών, έχει ένα ενδιαφέρον και βέβαια είναι δύσκολες, δεν είναι τόσο εύκολες όσο φαντάζονται. Εδώ στη δεκαετία του 30, μια σχολή μεικτή να το πω έτσι, έχει 29 σπουδαστές, 5 σπουδάστρες, 7 καθηγητές και 1 καθηγήτρια. Αυτή ήταν περίπου η αναλογία τότε. Εκπαιδευτήρια, να έχουμε χρόνο να τα μιλάμε. Τα έντυπα της εποχής, γιατί τώρα πια όλα αυτά καταργούνται, θα είναι βιβλία ταμείου, βιβλία διαφόρων πράξεων, δικαιολογητικά, εισαγωγής, δελτία εισαγωγής κτλ. Όλα αυτά είναι πια παρελθόν. Εδώ λοιπόν καθιερώνω τα βιβλία το 48-49 και ήταν μια από κύρια αιτία που το άνοιξε το λογιστικό επάγγελμα, αλλά είχε ανάγκες και οι γυναίκες. Τη δεκαετία του 50 γίνεται το πρώτο συνέδριο λογιστών και υπάρχει και, τώρα εμείς ξέρουμε περισσότερο την Πομφρέ, γιατί η αναλογία των ελευθερών επαγγελματικών σε σχέση με τον μισθωτών έχει αλλάξει. Υπάρχει η Πανελλήνια, υπάρχει ακόμα η Πανελλήνια Ομοσπονδία Λογιστών, όπου ένα από τα επιτεύγματά της που διαφήμιζε η ίδια είναι ότι ο καθορισμός ίσης αμοιβής μεταξύ λογιστών και λογιστριών. Οι πιο νέοι συνάδελφοι αυτό δεν το κατανοούν, είναι τρελό αυτό. Εμείς, εγώ δηλαδή, που είμαι παλιά και ο Καθάνης, που είμαστε μεγάλοι, και ο Γιάννης, έχουμε και ο Στέργιος, το έχουμε αυτό, δηλαδή αν ήσουν γυναίκα έχεις χαμηλότερες τιμές. Το 53 λοιπόν γίνονται οι εκλογές και το 56 η Νίνα Τσαλδάρη είναι η πρώτη υπουργός. Εδώ είναι μια χαρακτηριστική εικόνα, βλέπετε την εμφάνιση και τέτοιο πώς ψηφιπός έχει ο καθένας. Το Πρεβεντή λοιπόν ήταν εδώ η Εύα Λιδοπούλα, ναι, έκανε μια ανάρτηση, μου αρέσουν εμένα οι λέξεις. Το Πρεβεντή λοιπόν σε αυτά τα χρόνια μαζευόντουσαν γυναίκες, επειδή δεν είχαν πρόσβαση στα καφενεία, καφετέρια, αυτά κτλ. Και κάνανε τη δική τους παρέα κτλ. Και μάλιστα είδα ότι εδώ ήταν αρκετά αναπτυγμένο, εδώ στην Καστοριά. Και ακόμα είναι. Τι λέξει εδώ, τι λέξει Πρεβεντή. Όχι από πού μα πει. Πρέπει να τη γαλλική λέξη να τη λέει τι, του λέει απόγευμα. Μάλιστα. Ο Ματέο. Και πάμε στη δεκαετία του 60, εδώ ξεκινάμε και βλέπουμε λογίστριες πολλές, ποσοστό 30% είναι στις επιχειρήσεις λογίστριες. Δεν έχει αλλάξει αυτό το ποσοστό περίπου μέχρι σήμερα, έτσι. Δεν έχει αλλάξει. Έχουμε πάει 4-5 μονάδες, λέμε σήμερα. 30% είναι στις επιχειρήσεις. Λέει ότι είναι καλύτερες, είναι νοικοκυρίες, έχουν τάξη, λογιστική σημαίνει τάξη, έχει ένα ενδιαφέρον. Μην μας παρεξενεύουν κάποια πράγματα, κάθε εποχή έχει τις δικές της αξίες και το δικό της τρόπο σκέψης. Το 60 είχε ένα τρόπο σκέψης και που ήταν συμβαθό με τις τότε αξίες, με τα τότε πιστεύω και τα λοιπά. Και μάλιστα τότε είχε η πρώτη γυναίκα, η Σιωβητική Τερέσκοβα, είχε πάει στο φεγγάρι, στο διάστημα, και αυτό το είχαν, λέει, αφού πήγε η γυναίκα στο φεγγάρι, αυτό ήταν και, λέει, και το άρθρο μέσα, μπορούμε να κάνουμε και εμείς και μπορούν οι γυναίκες να κάνουν τα προσπαθώ να βρω τώρα με την ιστορία, είναι δύσκολα τα πράγματα, δεν υπάρχει κάτι αρχή. Προσπαθώ να βρω ποια γυναίκα ήταν αυτή που υπόγραψε την πρώτη φορά ισολογισμό. Το 61 βρίσκω εδώ πέρα την κυρία Κοτσαράκου. Είναι η πρώτη Έλληνα που λογικά εκείνη την εποχή νωρίτερα δεν νομίζω να είναι και συνεχίσανε την ίδια εποχή στη δεκαετία του 60. Συνεχίσανε. Εδώ είναι ένα λογιστήριο γνωστής εταιρείας της Rolco. Rolco είναι με τα πολυπατικά, τα Rolco και τα λοιπά, τώρα όχι που λειτουργεί, μοιάζει άλλα που έχει κολλήσει τις φίρμες, τις μάρκες, που εδώ οι γυναίκες είναι αρκετές, επειδή ρώτησα αυτή την έχει δώσει με μια φίλη, λογίστρια, ήταν ο παππούς της, αυτός που κάθεται στο κέντρο λογιστής, και τη ρώτησα, λέω, δεν μου βγαίνει άκουμε με τις γυναίκες, ήταν και κάνανε και πολύ τυπολόγηση οι γυναίκες. Η εταιρεία αυτή ήταν πολύ μεγάλη, δεν ήταν την κλασική έννοια του. Και εδώ είναι η γνωστή ιστορία. Αυτό τώρα επειδή την έχω επιχρωματίσει, φαίνονται οι μανσέτες, έτσι τα μανιά.
Οι μανίκες, τα μανίκια, για όσους δεν ξέρουν, δεν ήταν ως τέτοιο που φοράς ως κατάδικος. Είχαν ένα πρακτικό ρόλο. Ο πρώτος πρακτικός ρόλος ήταν ότι τότε γράφανε με πένα και άλλα πέφτα τα βελάνια εδώ και... Και ο δεύτερος είναι να μην τρίβονται των ανθρώπων, κυρίως τα πουκάμισα και τα λοιπά. Και εδώ είναι η πρώτη καθηγήτρια, πιστεύω ότι είναι η πρώτη σε ανώτατη σχολή, την είχα εγώ καθηγήτρια, τόσο παλιό είμαι, η Έλλη Βασιλάτου Θανοκούρου, το 1973 στην Εμπορική, περίπου έφυγε το 85, τα βιβλία της είναι πολυγραφότατα, έχει γράψει πάνω στην ιστορία, και εδώ ξεκινάμε στην δεκαετία του 70, αγγελίες που οι αγγελίες είχαν γραφομηχανή, λογιστικά, γραφομηχανή, τέλεξ, ήταν τέτοιες αγγελίες που συνεχιστήκαν και αρκετά χρόνια. Εδώ είναι η πρώτη εκπομπή της βιομηχανικής του της Θεσσαλονίκης. Έχουμε 11 άντρες και 6 γυναίκες, έχει φτιάξει λίγο η αναλογία. Στη δεκαετία του 80 το Εμουλουσού ήταν και αυτό ένα πολύ μεγάλο καινοτομία τότε το λογιστικό σχέδιο. Στην Επιτροπή εκεί πέρα ήταν μόνο μία γυναίκα μεταξύ 30 ατόμων. Μέλη, λογικό είναι αυτό. Εδώ βγάζαμε στην δεκαετία του 80, πια έχουμε φτάσει σε γεγονότα που κάποιοι θυμούνται, που είμαστε αρκετοί πιο πολλοί που θυμούνται. Εδώ είναι από εγώ και πέρα είναι η μεταλλαντική. Τέτοιες εικόνες στην δεκαετία του 60 δεν μπορούσαμε να βρούμε. Να βρούμε τη γυναίκα με παντελόνια, με τζιν, έτσι είναι αυτό. Ήταν περίπου απαγορευτικό. Μετά είχαν και οι υπολογιστές και πήγαμε σιγά σιγά στη σημερινή. Μετά είχαν και αυτοί οι τύποι που κάνουν σεμινάρια και οικονομάνε. Που είχαν το ΦΠΑ τότε. Να δω πώς θα το δεις με τον ΦΠΑ. Λοιπόν, και στη δεκαετία του 10, τα ελληνικά λογιστικά πρότυπα, 80 με 10 είναι 30 χρόνια. Πάλι από 36 μέλη, 18 και 18, τρεις γυναίκες. Κύριε Καπάλη. Τι το λες, εγώ έχω 7 στους πηγήνα. Λοιπόν, Δελτίο Φορολογικής Νομοθεσίας, η κυρία Βάλιου το δίνει τώρα τελευταία, είναι το αρχαιότερο πολιτικό φορολογίας. Και πάμε τώρα σε κάποια στατιστικά, γιατί αφημεί κάπου που είναι την αλήθεια, αυτά τα στατιστικά θα αποπάρει από... Είναι πραγματικά, έτσι δεν είναι. Οι γυναίκες τώρα, με βάση το επιμελητήριο, αυτές που έχουν άδεια φοροτέχνη, φοροτεχνικού, λογιστή φοροτεχνικού, είναι 36,42. Όχι, αυτές που δουλεύουν χωρίς να έχουν άδεια. Μπορεί να είναι παραπάνω, αλλά στα στατιστικά αυτά δείχνουν. Και εδώ πάμε στη αισιόδοξη πλευρά. Εδώ είναι, από εδώ ξεκίνησε μια ιστορία που εδώ έκανα μια ανάρτηση και θεώρησα αυτό το γεγονός ότι 5 γυναίκες του ΠΟΡ έχουν διώξει τους άντρες. Εδώ τώρα ενώσεις μέλη, αυτά είναι από το site του ΠΟΠΕ, με πράσινο εδώ πέρα θα το δείτε πιο μετά, δεν είναι, είναι όπου έχουμε σοβαρή παρουσία γυναικών και στην Καζοριά έχουμε και στην Δημαρχία έχουμε. Και πάμε τώρα στις, εδώ που έχουμε την πλειοψηφία, Καστοριά, Χανιά, στα μέλη του Δουσού, Χίος, Καβάλα, Γρεβενά. Και πάμε τώρα εδώ στις Προέδρους, που είναι η Παπακοσταντίνου, η Βασιλική, η Άννα θα βγουν, όχι και η Άννα θα βγουν, έχουν βίντεο, η Άννα Ιβερνιώτου, η Ρένα Κατζακίδου, η Νησούδη η Σίλβια, η Σαρεντάκη Μαρίνα. Άρα καλό είναι, εφόσον είναι 7, 8, 2, 4, 6, 7, στα 50, 7 στα 50. Καλά πάμε. Εδώ πάμε στο Οικονομικό Μεστήριο, εγώ είμαι μέλος του Οικονομικού Μεστήριου, είμαι εκλεγμένος, είμαι εκλεγμένος. Εδώ, αν μου βρείτε γυναίκα, δεν υπάρχει γυναίκα, τώρα είναι αυτό το στιγμή, τώρα είναι. Και στην Πανελλήνια, τέτοιο, λοιπόν, εγώ για να είμαι δίκαιος, έχω μια ανώνυμη εταιρεία, έχω διοικητικό συμβούλιο, δεν υπάρχει καμία γυναίκα, παρόλο ότι οι γυναίκες στην εταιρεία είναι περίπου το 40-50%. Το λέω για να είμαι δίκαιος, γιατί θα πω μετά στον κύριο Καμπάνη, αν θέλει να, όχι να απολογηθεί, να το εξελίξει αυτό το γεγονός, ότι εδώ στην ΚΟΦΕ δεν είναι, ή μπορεί να συμβουλευτεί τον δικηγόρο. Λοιπόν, ενώ στην πόλη η κατάσταση είναι πιο καλύτερη, 4 στους 10 κτλ.
Και εγώ τελείωσα με αυτό το ρηθό, με την πρώτη φορά, για εμάς τους άντρες είναι αυτό, με την πρώτη φορά που είχε την ευκαιρία ο Αντάμ έδειξε το φταίξιμο στη γυναίκα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Καπάνη, μην νομίζετε, ο λόγος θα είναι μετά την ολοκλήρωση, γιατί περιμένουμε κι άλλο πολύ. Θα απολογηθείτε τότε. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει... Ποιος είναι μετά. Κυρία Βλάκ, πάμε. Θα πάρει τον λόγο να μας δώσει αυτά τα πολύ σημαντικά στοιχεία που αφορούν στο Πανεπιστήμιο και στο Τμήμα των Οικογενειακών Επιστημών. Λοιπόν, σας καλωσορίσω. Να σας καλωσορίσω λοιπόν στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Με πάρα πολύ χαρά συζητήσαμε με την αγαπητή Βασιλική να κάνουμε αυτή την συνέργεια. Παρότι υπάρχει έτσι, ξέρετε, ο δις προφήτης στον τόπο του λέει, συνήθως στη Καστοριά δεν μας ξέρουν, συνήθως μας ξέρουν στην υπόλοιπη Ελλάδα και όχι στην Καστοριά. Αν ρωτήσετε το 50% των Καστοριανών, θα ξέρει ότι υπήρχε ένα παλιό ΤΕΙ, αλλά τι τμήματα έχει, τι δεν έχει, δεν. Οπότε αυτό που λείπει και λείπει σε όλα τα επίπεδα είναι οι συνέργειες. Χρειαζόμαστε συνέργειες και με τους φορείς της πόλης και με τους φορείς γενικότερα, έτσι, σε όλα τα επίπεδα. Να σχολιάσω, είμαι εκτός κειμένου, όπως βλέπετε εγώ, έχω έτσι μια τάση να μιλώ εκτός κειμένου. Αλλά εν πάση περιπτώσει, να σχολιάσω εδώ σε όσα πολύ ωραία αναφέρθηκαν, έτσι, γλαφυρά αναφέρθηκαν, θα λέω από τον αγαπητό συνάδελφο. Ότι προφανώς καταλαβαίνουμε ότι τίποτα δεν έχει λυθεί ακόμα, έτσι, και γι' αυτό είμαστε εδώ να λέμε ότι τιμούμε τη μέρα της γυναίκας, γιατί προφανώς δεν έχει αλλάξει τίποτα απολύτως ή έχουν αλλάξει ελάχιστα. Και θα σας πω ένα παράδειγμα από τη λεγόμενη σε εισαγωγικά ακαδημαϊκή κοινότητα. Στα πανεπιστήμια λοιπόν χρειάστηκε να ληφθούν μέτρα, έτσι, και θα σας πω ποια είναι αυτά τα μέτρα, για να υπάρχει σχέδιο για την ισότητα των φύλων. Πριν 3 χρόνια, υποχρεωτικά από το Υπουργείο, υποχρέωσε όλα τα πανεπιστήμια να δημιουργήσουν επιτροπές ισότητας των φύλων και να κάνουν και το σχέδιο ανάπτυξης του πανεπιστημίου με βάση την ισότητα των φύλων, γιατί αλλιώς, έτσι σύρθηκαν ουσιαστικά όλα τα πανεπιστήμια να δημιουργήσουν επιτροπές ισότητας φύλων, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσαν να πάρουν προγράμματα Horizon. Έτσι, ισχύει σε όλη την Ευρώπη αυτό. Άρα ένα κίνητρο ήταν ότι ξέρετε, εσείς λοιπόν αγαπητοί συνάδελφοι, άνδρες κλπ. Ότι για να μπείτε να πάρετε ευρωπαϊκά προγράμματα, το πανεπιστήμιο στο οποίο είστε πρέπει να έχει σχέδιο για την ισότητα των φύλων. Εν έτη 2020 έγινε αυτό, έτσι. Οπότε και το βλέπω και στις συμπλήτους μας και στις συναντήσεις με τους συναδέλφους, τους αγαπητούς συναδέλφους, ότι πού διαφέρεται, και όντως έτσι στο δημόσιο τομέα, δηλαδή στην ακαδημαϊκή κοινότητα, δεν είναι ότι έχουμε λιγότερα δικαιώματα. Ό,τι δικαίωμα έχει ένας άντρας υποψήφιος, ας πούμε, έχουν και οι γυναίκες. Οπότε φαίνεται σαν να μην υπάρχει κανένας λόγος να υπάρχει αυτό το σχέδιο ισότητας. Αλλά όλοι ξέρουμε, όλες και όλοι, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχουν σε όλα τα επίπεδα, όπως υπάρχουν σε όλη την κοινότητα και σε όλη την κοινωνία. Οπότε, ένα κομμάτι σε ό,τι αφορά την Επιτροπή Ισότητας των Φύλων και στο Πανεπιστήμιο μας, να πω ότι σύρθηκαν όλα τα πανεπιστήμια, εκβιάστηκαν όλα τα πανεπιστήμια να δημιουργήσουν σχέδιο ισότητας. Αυτό σημαίνει ότι δεν ήταν πηγαίο, δεν προέκυψε επειδή εξελίσσεται ο κόσμος και εξελίσσονται οι κοινότητες κλπ. Κλπ. Αλλά έπρεπε κάποιος από πάνω να μας πει, η Ευρωπαϊκή Ένωση δηλαδή, γιατί ισχύει και σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Για να μην πάρω περισσότερο χρόνο, επειδή έχουμε εκλεκτούς καλεσμένους και εκτός Καστοριάς, έχω βέβαια και τους φοιτητές και τις φοιτητριές μου που χαίρομαι πάρα πολύ, αλλά και έχω και πάρα πολλούς φοιτητές και φοιτήτριες οι οποίοι ήταν είτε σε προπτυχιακό είτε σε μεταπτυχιακό επίπεδο και ασχολούνται με τη λογιστική και ασχολούνται με όταν ήταν φοιτητές σε εμάς. Οπότε είναι έτσι αυτό το πάντρεμα του Πανεπιστημίου με την λογιστική και με τους φορείς είναι εξαιρετικά ευίωνο, θα έλεγα εγώ, και είναι εξαιρετικά θετικό και για μας. Να πω λοιπόν για αυτούς που δεν ξέρουν για το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας ότι υπάρχουν 4 τμήματα στην Καστοριά. Ένα από αυτά είναι το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών. Υπάρχει Τμήμα Επικοινωνίας και Ψηφιακών Μέσων. Υπάρχει Τμήμα
πληροφορικής και υπάρχει τμήμα μαθηματικών. Έχουμε ένα ενεργό πληθυσμό 1.800 φοιτητών και φοιτητριών στα 4 έτη που σπουδάζουν στην Καστοριά. Και δεδομένου ότι δεν ασκώ πολιτική κριτική, αλλά εν πάση περιπτώσει δεδομένου ότι σήμερα ψηφίζεται και το νομοσχέδιο για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια με τον τίτλο για τη δημόσια παιδεία, ενίσχυση δημόσια των δημόσιων πανεπιστήμιων, να πω ότι προφανώς, να πω στους συναδέλφους όλους, ότι προφανώς αυτό που θα επέλθει με την ψήφιση του νομοσχεδίου θα είναι να μην υπάρχει πανεπιστήμιο στην Καστοριά. Διότι τα ιδιωτικά πανεπιστήμια θα απορροφήσουν όλους αυτούς που θα σκεφτούν να πάνε εκτός του Δημοσίου Πανεπιστήμιου της Θεσσαλονίκης και Αθήνας, θα απορροφηθούν βεβαίως από τα ιδιωτικά πανεπιστήμια στα κέντρα. Γιατί προφανώς κανένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο δεν πρόκειται να γίνει σε κανένα σημείο περιφέρειας. Να το κλείσω λοιπόν αυτό το μεγάλο έτσι, πρόλογο που έκανα και να. Άλλο ένα θέμα, θα ανοίξω πάλι την παρένθεση. Ούτε η τεχνητή νοημοσύνη το γνωστικό μου αντικείμενο, ούτε η λογιστική είναι το γνωστικό μου αντικείμενο. Τώρα, πώς βρέθηκα να μιλάω εγώ για τεχνητή νοημοσύνη και για λογιστική, είναι ένα άλλο θέμα. Εγώ προσπάθησα, και αυτό συζήτησα με την κυρία Παπακωνσταντίνου, προσπαθούμε σαν τμήμα να κάνουμε διάφορες έρευνες για τους φοιτητές μας. Αυτοί οι φοιτητές που τελειώνουν το τμήμα οικονομικών επιστημών, τι κάνουν. Ποιο είναι το μέλλον τους, πού θα απασχοληθούν, πώς θα εξελιχθεί αυτό το κομμάτι της οικονομικής επιστήμης. Οπότε, στα πλαίσια αυτά, επέλεξα σαν προοπτική ότι πρέπει να λάβουμε σοβαρά υπόψη μας το νέο φρούτο που μας προέκυψε, την τεχνητή νοημοσύνη και πώς αυτή η τεχνητή νοημοσύνη θα επηρεάσει την επιχείρηση γενικότερα, τη λογιστική ή οποιαδήποτε άλλη επιχείρηση και τη γυναίκα, για να δούμε και τη γυναίκα. Okay. Λοιπόν, παίρνουμε τις έρευνες, τελευταίες έρευνες, 2023. Αναμένεται ότι το 80% των θέσεων εργασίας σε όλα τα επίπεδα θα αλλάξουν, στο 80% των θέσεων εργασίας θα αλλάξουν τα εργασιακά καθήκοντα κατά 10%. Ενώ στο 20% των θέσεων εργασίας θα αλλάξουν τα εργασιακά καθήκοντα κατά 50% λόγω τεχνητής νοημοσύνης, επαναλαμβάνω. 300 εκατομμύρια θέσεις θα επηρεαστούν από την τεχνητή νοημοσύνη. Στο 7% από αυτές θα υπάρχει πλήρης αντικατάσταση, έτσι λένε οι έρευνες, και στο 63% από αυτές θα συμπληρωθούν με διάφορα ποσοστά, λένε ότι θα είναι πάνω από 50% θα συμπληρωθούν από εφαρμογές. Βλέπουμε λοιπόν δεδομένα τι λένε οι έρευνες αυτή τη στιγμή, τι πιστεύουν οι Έλληνες εργαζόμενοι σε όλα τα επίπεδα. Υπάρχει μάλιστα μία έρευνα του 23 που αναφέρεται στο Generative AI για το 2030, πάλι σε όλα τα επίπεδα και υπάρχει και το κομμάτι των χρηματοοικονομικών εκεί και πώς θα εξελιχθεί αυτό. Η άποψη που έχουν οι Έλληνες αυτή τη στιγμή, οι Έλληνες εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή, είναι ότι το 70% αυτών θεωρεί ότι δεν θα απειληθούν από την τεχνητή νοημοσύνη. Ενώ το 22% των ερωτηθέντων ανησυχεί ότι κάποιο υπολογιστικό πρόγραμμα θα τους αντικαταστήσει στο μέλλον. Αυτό είναι σε συμφωνία και με την έρευνα που έχει κάνει το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών. Ενώ η γνωστή Boston Consulting Group μας λέει ότι πάνω από το 80% των ερωτώμενων πιστεύουν ότι η τεχνητή νοημοσύνη προσφέρει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στην επιχείρηση, γιατί πρέπει να δούμε θετικά, πρέπει να δούμε και τα πλεονεκτήματα. Και το 79% πιστεύει ότι η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να αυξήσει την παραγωγικότητα της εταιρείας. Έχουμε λοιπόν από μια πλευρά ότι θα αντικατασταθούν θέσεις εργασίας, αυτό που είναι η ανησυχία μας, η μεγάλη. Και απ' την άλλη ότι είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα για την αύξηση της παραγωγικότητας, της αποδοτικότητας και γενικότερα να αποτελέσει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για τις εταιρείες. Όταν μιλάμε τεχνητή νοημοσύνη, δεν είναι ειδική, επαναλαμβάνω, αλλά μιλάμε για ένα πλήθος από εφαρμογές που μπορεί να βασίζονται στο machine learning, μπορεί να βασίζονται στη blockchain technology, μπορεί να βασίζονται σε δίκτυα τέλος πάντων νευραλγικά κλπ. Κλπ. Ρομποτική και όλα αυτά τα θέματα. Δεν είναι ειδικότητά μου, επαναλαμβάνω. Σύμφωνα με την έρευνα του Forbes, μας λένε ότι το 56% των επιχειρήσεων ήδη χρησιμοποιεί
σε ό,τι αφορά το κομμάτι του customer service, τις υπηρεσίες προς τον πελάτη. Χρησιμοποιείται λοιπόν σε αυτό το τμήμα κατά 56%. Είναι όλα αυτά τα ωραία chatbots που όλοι συναντούμε και μας απαντούν στις πιθανές ερωτήσεις κλπ. Το βλέπουμε στις περισσότερες ιστοσελίδες. Είναι κάτι το οποίο όντως χρησιμοποιείται πάρα πολύ. Κυρίως λοιπόν στο customer service και στην κυβερνοασφάλεια, που επίσης είναι μια από τις αδυναμίες που υπάρχουν. Και βέβαια οι διάφοροι βοηθοί μας βοηθούν το πώς να διέξουμε στο ηλεκτρονικό εμπόριο κλπ. Τεχνητή νοημοσύνη λοιπόν στην επιχείρηση. Αν ήθελα να τα πω ποια είναι τα γενικότερα πλεονεκτήματα που καταγράφονται στην έρευνα, στην βιογραφική ανασκόπηση, ήδη είπα κάποια, θα λέγαμε ότι μιλάμε για μια αύξηση της αποτελεσματικότητας, για μια βελτιστοποίηση εμπειρίας του πελάτη. Ο πελάτης ανά πάσα στιγμή, 24 ώρες 24 ώρες, μπορεί να πάρει ό,τι πληροφορίες θέλει, μπορεί να μας ρωτήσει ό,τι θέλει κλπ. Ταυτόχρονα μας δίνει τη δυνατότητα να προσαρμοστούμε, στις μεταβαλλόμενες συνθήκες. Είναι αυτά που φοβόμαστε από τη μια το πολύπλοκο του παγκόσμιου περιβάλλοντος και από την άλλη την αβεβαιότητα του παγκόσμιου περιβάλλοντος. Οπότε η χρήση των αλγορίθμων και η χρήση τεχνητής νοημοσύνης μας βοηθά να μπορούμε να προσαρμοστούμε καλύτερα. Προβλέψεις, σίγουρα ο καθένας μας, θα πω βέβαια ειδικά και για τη λογιστική. Εντοπισμός απάτης, πολύ πιο εύκολα μπορούμε να υπάρχουν συστήματα AI τα οποία τεχνητής νοημοσύνης τα οποία θα μας βοηθήσουν στον εντοπισμό της απάτης και βέβαια γενικότερα αυτοματοποιημένη διαχείριση των διαδικασιών, των πωλήσεων, των περιουσιακών στοιχείων κλπ. Επαναλαμβάνω ότι είναι από έρευνα που έχει κάνει που έχει γίνει για την Ελλάδα το 2023 και δίνει κάποιες έτσι προοπτικές για το 2030. Ερχόμαστε λοιπόν να δούμε τι κάνει η τεχνητή νοημοσύνη, τι μπορεί να κάνει, εσείς το ξέρετε καλύτερα, επαναλαμβάνω, δεν είναι το αντικείμενό μου η λογιστική. Τι λένε λοιπόν οι προβλέψεις και τι λένε οι έρευνες που υπάρχουν ως τώρα. Τεχνητή νοημοσύνη λοιπόν στη λογιστική. Θα το πάρω από το τέλος προς την αρχή. Θα πω ότι όλες οι έρευνες καταδεικνύουν ότι μιλάμε για ένα πολύτιμο συνεργάτη, έναν εξαιρετικά πολύτιμο συνεργάτη, ο οποίος δεν θα αντικαταστήσει τον ανθρώπινο παράγοντα, αλλά σαφέστατα θα συμπληρώσει τον ανθρώπινο παράγοντα και θα συμπληρώσει το κομμάτι της λήψης αποφάσεων. Θα μας βοηθήσει, καταλαβαίνουν όλοι, στην αυτοματοποίηση των εργασιών αυτών που λέμε ρουτίνας, έτσι, την καταχώρηση, ας πούμε, διαφόρων εργασιών, από σύνταξη, από επεξεργασία τιμολογίων, σύνταξη προλογικών δηλώσεων κλπ. Και ουσιαστικά θα βελτιώσει την αξιοπιστία και ακρίβειά μας, θα εντοπίζονται πολύ πιο εύκολα λάθη κλπ, αυτόματα συστήματα, θα μπορούμε να κάνουμε πολύ πιο εύκολα προγνώσεις και βέβαια η λεγόμενη εξατομίκευση, το customer, το να εξατομικεύσουμε τέλος πάντων στη συγκεκριμένη επιχείρηση, τι χρειάζεται στη συγκεκριμένη επιχείρηση, ή τι χρειάζεται στους συγκεκριμένους πελάτες. Επαναλαμβάνουμε, είναι οι πρώτες τάσεις που υπάρχουν για το πώς μπορεί να επηρεάσει η τεχνητή νοημοσύνη την λογιστική και φαίνεται γενικότερα να είναι περισσότερα τα πλεονεκτήματα από τα μειονεκτήματα, παρότι υπάρχουν έτσι φυσικά οι αντιδράσεις ή τέλος πάντων οι φοβίες που υπάρχουν πάντα. Να πω εδώ να ανοίξω μια παρένθεση και να πω ότι οτιδήποτε δεν το ξέρουμε μας τρομάζει όπως μας τρόμαζε και παλιά όταν μπήκαν οι υπολογιστές κλπ. Δεν το ξέρουμε, είναι κάτι καινούριο, υπάρχει αντίσταση στην αλλαγή. Εφόσον δεν το γνωρίζουμε, αντιστεκόμαστε σε αυτό και λέμε τι θα φέρει άραγε, πώς θα μπορώ να το ελέγξω εγώ ή πώς θα αντικαταστήσει τους ανθρώπους κλπ. Αν μελετήσουμε την θεωρία πλέον, σε επίπεδο θεωρίας, η επίδραση της τεχνητής νοημοσύνης στη λογιστική εστιάζεται σε δύο οικονομικές θεωρίες. Η μία είναι το New Management Accounting Theory, που ουσιαστικά αποδεικνύει ότι, αυτή η θεωρία αποδεικνύει ότι η τεχνητή νοημοσύνη, αυτό που λέγαμε πριν, θα αντικαταστήσει το κομμάτι της μηχανικής εργασίας, της προγραμματιστικής εργασίας, άρα θα αντικαταστήσει αυτό το κομμάτι το οποίο είναι, αν θέλετε, και από ανειδίκευτο προσωπικό, δηλαδή καταχώρηση διαφόρων πραγμάτων κλπ. Και ουσιαστικά, σύμφωνα με τη νέα θεωρία λοιπόν, λέει ότι έχουμε τη δυνατότητα να γίνουμε από εκτελεστής της πληροφορίας, να γίνουμε διοικητής της πληροφορίας. Όχι το πώς θα το εκτελέσω, όχι το πώς θα το περάσω, όχι πώς θα το περάσω κλπ. Αυτά δεν είναι λυμένα. Το θέμα είναι πώς θα το διοικήσω, το ότι γνωρίζω αυτή την πληροφορία θα με βοηθήσει να πάω παραπέρα. Και εδώ που μπορεί και η δεύτερη θεωρία της δημιουργίας αξίας,
σύμφωνα με την αλυσίδα αξίας, λοιπόν, και το πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε αξία στην επιχείρηση και στο κομμάτι της λογιστικής, η τεχνητή νοημοσύνη θα είναι αυτός ο εταίρος, ο συνεργάτης, ο οποίος θα μας δώσει τη δυνατότητα να αφήσουμε τα πιο απλά πράγματα, τέλος πάντων, να τα γίνουν αυτοματοποιημένα και θα μας δώσει τη δυνατότητα να κάνουμε μια, έτσι, να ακολουθήσουμε μια καινοτόμα λογιστική πρακτική και μια πιο αποδοτική, ας πούμε. Άρα, ο ρόλος γίνεται πιο ξεκάθαρος στη δημιουργία αξίας για την επιχείρηση με τη δική μας ύπαρξη, με τη δική μας καθοδήγηση, για να έχουμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα και να αφήσουμε τα πιο, έτσι, απλά πράγματα να γίνονται αυτοματοποιημένα. Κάποια σημεία κλειδιά, όπως λέω, διαβάζοντας όλη τη σχετική βιογραφία και προσπαθώντας να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα, επαναλαμβάνω, για το μέλλον, γενικότερα των υπομολόγων και αυτών που είναι στην λογιστική, που θα ασχοληθούν, ότι δεν μπορούμε να το αποφύγουμε, η τεχνητή νοημοσύνη έχει έρθει, δεν μπορούμε να το αποφύγουμε, άρα να το πω και από το γνωστό ρητό, ακριβώς, να το απολαύσουμε. Ο κλάδος λογιστικής θα μεταμορφωθεί, αναμένεται να μεταμορφωθεί. Το θέμα είναι ότι παρατηρείται ότι υπάρχει διαφορά στους ρόλους. Συνήθως οι ιδιοκτήτες επιχειρήσεων ή οι διευθύνοντες σύμβουλοι κλπ. Κλπ. Τα ηγετικά στελέχη είναι πιο θετικά προς την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτοί που αντιδρούν είναι συνήθως οι πιο ανειδίκευτοι, ας πούμε, είναι οι άνθρωποι που τέλος πάντων θεωρούν. Δεν ορίζουν την τεχνητή. Ακριβώς. Θεωρούν ότι θα αντικατασταθούν και αυτό τους φοβίζει. Και πάντα έτσι συμβαίνει, βέβαια. Πάντα σε οποιαδήποτε αλλαγή, πάντα έτσι συμβαίνει. Υπάρχουν θέματα, δεν είπαμε ότι δεν υπάρχουν ανησυχίες, υπάρχουν πολλές ανησυχίες. Οι ανησυχίες σχετίζονται με το κομμάτι της ασφάλειας των δεδομένων σίγουρα, αλλά και το κομμάτι αυτό που συνηθίσαμε με τον λογιστή μας να έχουμε μια πιο προσωπική σχέση, μια ανθρωπιά τέλος πάντων, να μην καταλαβαίνουμε, του λέω τον πόνο μου κλπ. Κλπ. Ο ψυχολόγος της οικογένειας ή της επιχείρησης. Και το μεγαλύτερο εμπόδιο που θέλω να πιστεύω ότι μπορούμε και εμείς να παίξουμε κάποιο ρόλο. Ακόμα και αυτοί που είναι θετικοί, δηλαδή οι επιχειρηματίες που πιστεύουν ότι ναι, μπορεί να επηρεάσει η τεχνητή νοημοσύνη θετικά την επιχείρησή μας και την αποδοτικότητα κλπ. Κλπ. Ενώ πιστεύουμε ότι είναι θετική, δεν εκπαιδευόμαστε για την τεχνητή νοημοσύνη. Περιμένουμε να γίνει ως διαμαγείας, οκ, κάπως θα βγει, δηλαδή κάτι θα γίνει τέλος πάντων και θα μάθουμε κι εμείς. Οπότε οι περισσότεροι, η έρευνα ήταν για τους λογιστές, οπότε γι' αυτό κράτησα πάλι αυτό. Οι περισσότεροι λογιστές ενθουσιάζονται από την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά λιγότεροι είναι αυτοί που επενδύουν ενεργά στην εκπαίδευση για τις ομάδες τους. Άρα λοιπόν, να συνοψίσουμε και με σε ερευνητικό επίπεδο τις ανησυχίες, είναι από την έρευνα που έχει γίνει το State of AI Accounting Report του 2024, είναι παγκόσμια η έρευνα αυτή. Το μεγαλύτερο ποσοστό ανησυχεί για την ασφάλεια, το 76% των ερωτηθέντων ανησυχεί για την ασφάλεια των δεδομένων. Εξού και υπάρχει η Επιτροπή Σοφών που ορίστηκαν και σε επίπεδο κράτους, ας πούμε, για όλα αυτά τα θέματα, πώς θα αντιμετωπίσουμε την κυβερνοασφάλεια και τις κυβερνοαπειλές. Το 56% ανησυχεί ότι η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να οδηγήσει στη μείωση της ανθρώπινης επαφής που λέγαμε και των σχέσεων. 49% ανησυχεί για ηθικά διλήμματα και προκαταλήψεις. Και ένα 46% των ερωτηθέντων θεωρούν πρόκληση το να συμβαδίζουμε τις γρήγορες εξελίξεις στην τεχνολογία AI. Υπάρχουν πολλές, δεν θα πάω σε μελέτες περιπτώσεις, μεγάλες προφανώς λογιστικές εταιρείες, τώρα τι λέω προς πάντων, εννοείται ότι αυτές συνεργάζονται με τις μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας και δημιουργούν, ας πούμε, προγράμματα για τις ανάγκες τους. Σε ό,τι αφορά τη λεγόμενη παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, δηλαδή με αυτό που λέμε το τι θα παράγεται από τεχνητή νοημοσύνη, εκεί υπάρχουν θέματα επίσης ότι μπορεί αντί να μειωθούν τα χάσματα που υπάρχουν, πιθανότατα να αναπαραχθούν, γιατί τα δεδομένα πάνω στα οποία θα στηριχθεί η τεχνητή νοημοσύνη να είναι τα ήδη υπάρχοντα, υπάρχουσες προκαταλήψεις που υπάρχουν. Οπότε πρέπει να το δούμε και αυτό, τουλάχιστον και το κομμάτι της generative. Και πάμε τώρα στο κομμάτι της γυναίκας, να βάλω και λίγο γυναίκα σε αυτή την παρουσίαση, να δούμε, υπάρχει περίπτωση τεχνητή νοημοσύνη να βοηθήσει με κάποιο τρόπο τη γυναίκα στη λογιστική, τη γυναίκα στην επιχείρηση, τη γυναίκα στη θέση της γενικότερα στο επιχειρήν. Αυτό συνήθως το αναλύουμε σε διάφορους τομείς. Ένα είναι σε ό,τι αφορά το αν θα γίνει πιο εύκολη, ας πούμε, η πρόσληψή της ή τέλος πάντων θα ξεπεραστούν αδυναμίες που υπάρχουν λόγω στερεοτύπων κλπ. Κατά τη διαδικασία της προσέλκυσης ανθρώπινου δυναμικού. Θα υπάρχουν, θα βοηθήσει την νοημοσύνη.
Ένα άλλο, οι αμοιβές που λέγαμε, τα στερεότυπα αμοιβών μεταξύ των φύλων, υπάρχει περίπτωση όταν υπάρχει, ας πούμε, η τεχνητή νοημοσύνη η οποία επιλέγει, αν θέλετε, μπορεί να κάνει όλη τη διαδικασία του recruitment, μπορεί να μην λαμβάνει υπόψη της, ας πούμε, στερεότυπα και προκαταλήψεις. Μπορεί, ας πούμε, να βοηθήσει την πρόσβαση της γυναίκας σε μεγαλύτερη χρηματοδότηση ή γενικότερα ευκολότερη πρόσβαση στη χρηματοδότηση. Και γενικότερα μπορεί να βοηθήσει τις γυναίκες να αναπτύξουν δική τους επιχειρηματική δραστηριότητα και δική τους εταιρεία. Δεν είμαι σίγουρη ότι μπορώ να σας απαντήσω. Μπορώ να πω όμως ότι υπάρχουν αρκετά πλεονεκτήματα με βάση το ότι πιθανότατα, αν χρησιμοποιηθεί σωστά η τεχνητή νοημοσύνη, θα υπάρχει μια πιο αντικειμενική αξιολόγηση. Η αξιολόγηση δηλαδή όταν δεν ήταν κάποια συστήματα ή προγράμματα τεχνητής νοημοσύνης, πιθανολογούμε και θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα είναι πιο αντικειμενική και δεν θα εξαρτάται από φύλο, καταγωγή, προκαταλήψεις κλπ. Θα μπορούν να αναγνωριστούν ίσως πιο εύκολα, τέλος πάντων, οι πιθανές ικανότητες ή οι διαφορετικές ικανότητες που έχουν οι γυναίκες. Και οι αλγόριθμοι, το πλήθος των δεδομένων και ο όγκος των δεδομένων που χρησιμοποιεί η τεχνητή νοημοσύνη, πιθανότατα να μας οδηγήσει σε πιο αντικειμενικές και αμερόληπτες αποφάσεις. Και βέβαια έχουμε και τα εκπαιδευτικά προγράμματα της τεχνητής νοημοσύνης που μπορούν να μας βοηθήσουν. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, ανά πάσα στιγμή, οι γυναίκες και όλοι βέβαια, και οι άντρες και οι γυναίκες, το ίδιο ισχύει. Απλά αν υποθέσουμε ότι ως τώρα δεν είχαμε όλη πρόσβαση, την ίδια πρόσβαση στην πληροφορία. Αυτή τη στιγμή το να χρησιμοποιήσεις κάποιο από τα tools, τέλος πάντων από τα εργαλεία που υπάρχουν για να δημιουργήσεις μια νέα επιχείρηση ή για ό,τι θέλεις, ας πούμε, είναι ανοιχτά σε όλους και σε όλες. Άρα πιθανόν να έχουμε μια μεγαλύτερη έτσι ευκολία, κάποια κυρία που θα είναι από το σπίτι της ή τέλος πάντων θα έχει αναλάβει κάποιον άλλο ρόλο, να μπορεί ταυτόχρονα να χρησιμοποιήσει την τεχνητή νοημοσύνη για να βοηθηθεί, για να εκπαιδευτεί και όλα αυτά. Ευκαιρίες λοιπόν υπάρχουν. Πάλι θα επανέλθω, ξεκίνησαμε έρευνες και θα συνεχίσω και θα ολοκληρώσω με τις έρευνες. Το αισιόδοξο είναι ότι με βάση το Global Gender Gap του 2022, πίσω από τις μισές startups είναι γυναίκες. Είναι ένα αισιόδοξο μήνυμα που δεν υπήρχε ως τώρα στα στατιστικά μας. Είναι αισιόδοξο το ότι πιστεύουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη βοηθά στο να αξιολογηθούν οι γυναίκες με βάση την απόδοσή τους και όχι όλα τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά. Υπάρχει μάλιστα έτσι και κάποιο, θα έλεγα έτσι, διασκεδαστικό κομμάτι. Σε ό,τι αφορά το Linguistic Intelligence, λέει αυτό που τώρα θεωρούν ότι οι γυναίκες είχαν ένα μειονέκτημα και λέγανε πολλά, εν πάση περιπτώσει, όταν θέλουν να περιγράψουν κάτι. Και θεωρούνταν μια αδυναμία ή μια πολυλογία ότι οι γυναίκες είναι γλωσσούδες κλπ. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο για την τεχνητή νοημοσύνη. Στην τεχνητή νοημοσύνη πρέπει να δώσεις τις πληροφορίες, ειδικά όταν πας να σχεδιάσεις κάτι, και όσο πιο με διαφορετικούς τρόπους, ας πούμε, λες αυτό που ζητάς, τόσο βρίσκεις τις καλύτερες δυνατές πληροφορίες. Και λέμε λοιπόν ότι η τεχνητή νοημοσύνη ανατρέπει αυτό το ως τώρα μειονέκτημα. Ευκολία πρόσβαση λοιπόν στα εργαλεία. Θεωρώ ότι υπάρχουν ευκαιρίες και είμαστε όλοι εδώ για να τις προωθήσουμε αυτές τις ευκαιρίες και να δούμε κατάματα τη νέα πραγματικότητα που έρχεται με τη τεχνητή νοημοσύνη, τόσο στη λογιστική, τόσο στο επιχειρήν, όσο και για το ρόλο της γυναίκας γενικότερα. Οπότε νομίζω ότι με αυτό το κομμάτι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το ότι είναι εδώ πέρα όλοι οι φοιτητές, οι φοιτήτριες και περιμένετε την κυρία Ερασπίδα, αφού και το ρώτησαν την κυρία Βλάπτε. Λοιπόν, για να ακούσουμε τι θα πει. Θα πάρουμε λοιπόν, έχουμε καλεσμένες γυναίκες προέδρους, αντιπροέδρους από όλη την Ελλάδα, οι οποία μου κάνανε την τιμή, μας κάνανε ως Ένωση την τιμή να απευθύνουν μία κυβερνήσια. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από την πρόεδρο της ΚΙΟΥ, την κυρία Άννα Βεριτζόπου. Συνοδέλφισες, συνάδελφοι, θείες και φίλοι, καλησπέρα.
Ονομάζομαι Καρνιό Ντουάνα και είμαι η πρόεδρος της Ένωσης Λογιστών Χίου. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω την πρόεδρο του Συλλόγου που με προσκάλεσε και εμένα να πω κάτι για την ημέρα της γυναίκας. Επίσης θα ήθελα να σας συγχαρώ για αυτή την υπέροχη εκδήλωση που θα κάνετε για την Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας. Σήμερα η 8η Μάρτη αποτελεί μια σημαντική μέρα όχι μόνο για τις γυναίκες, τα δικαιώματά τους, αλλά και την κοινωνία μέσα στην οποία εξελίσσεται η καθημερινή ζωή της γυναικής οικογένειας. Οι αγώνες των γυναικών τους προηγούμενους αιώνες έκτισαν δέσμη δικαιωμάτων στην εργασία, την παιδεία, την υγεία, την κοινωνική πρόνοια και ασφάλιση, την μητρότητα κλπ. Σήμερα, εδώ και μια δεκαετία, εξελίσσεται μια πλήρης επίθεση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις εκάστοτε κυβερνήσεις ενάντια στα δικαιώματα των γυναικών και όχι μόνο. Της οικογένειας και του κοινωνικού συνόλου που στοχεύει στην κατάργηση των δικαιωμάτων και την ένταξή της σε ένα καθεστώς σύγχρονης κλαδιάς του 21ου αιώνα. Σε έναν αιώνα που η επιστημονική πρόοδος και η ψηφιακή τεχνολογία μπορούν να δώσουν απαντήσεις σε όλες μας για την ικανοποίηση σταθερής δουλειάς με σταθερό ωράριο που θα καλύπτουν τις ανάγκες μας με κατοχυρωμένη την κατοικητική αργία, με μέτρα υγείας και ασφάλειας, ουσιαστικής προστασίας της μητρότητας και του γυναικείου οργανισμού στον χώρο εργασίας. Σύγχρονες αποκλειστικές δημόσιες και δωρεάν κοινωνικές δομές και υπηρεσίες για την υγεία, την παιδεία, την πρόνοια, την προσχολική αγωγή και την προστασία των γυναικών, των παιδιών, της οικογένειας από την πολύμορφη βία των εκμεταλλευτών. Εμείς δεν μπορούμε να μένουμε αδρανείς. Δεν μπορούμε να σφίγγουμε το κεφάλι σε αυτή την νέα βαρβαρότητα που μας ετοιμάζουν. Πρέπει να αντιπαλέψουμε τη φιλοσοφία και πολιτικές όπως τη συμφιλίωση οικογενειακών και επαγγελματικών υποχρεώσεων που εδίνουν την ανισοτιμία εξωτερώνοντας τις γυναίκες με τις νέες μορφές της ψηφιακής οικονομίας με αποτέλεσμα να χάνεται κάθε διάκριση μεταξύ εργάσιμου και μη εργάσιμου χρόνου, να αυξάνεται η αντατικοποίηση όπως είμαστε εμείς οι λογίστριες. Την ίδια στιγμή να χρήνεται να ρίχνεται στις πλάτες των γυναικών και των οικογενειών τους η ευθύνη της φροντίδας των βρεφών, των νηπίων, των ηλικιωμένων, των αμαία, υποχρεώνοντάς μας να βάζουμε βαθιά το χέρι στην τσέπη για να ανταποκριθούμε στις ανάγκες αυτές. Τη συμμετοχή των γυναικών σε τέτοια λήψη των αποφάσεων που αποτελεί λέξη και ενή περιεχομένου. Τη εμπορευματοποίηση του γυναικείου σώματος και εκμετάλλευση της γυναίκας με την εμπορική παρένθετη μητρότητα. Ως εργαζόμενη γυναίκα του Αττικού Αιγαίου, δεν μπορώ να δεχθώ αδιαμαρτύρητα την καθημερινή άφηξη προσφύγων και μεταναστών συνέπεια όλων αυτών των πολέμων που εξελίσσονται γύρω μας. Οι μεγάλοι εργατικοί γυναικείοι αγώνες των προηγούμενων αιώνων φωτίζουν και σήμερα τον δρόμο του αγώνα και τη συλλογική δράση για να διεκδικήσουμε όλα όσα είναι αναγκαία και μπορούν να εξασφαλίσουν την ισοτιμία και την χειροθέτησή μας. Γι' αυτό, μόνο συλλογικά μπορούμε να παλέψουμε ενάντια στην εκμετάλλευση και την καταπίεση ενάντια στην αιτία της γυναικείας ανισοτιμίας που αποκτά σήμερα νέες μορφές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Σήμερα για τη γυναίκα στο επιχειρήν. Καθηγήτρια εδώ στο Πανεπιστήμιο, πολύτιμη συνεργάτη για τη Καστοριά. Θα σας δώσουμε το λόγο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σας καλωσορίσω και εγώ με την πλευρά μου στο Πανεπιστήμιο μας και να ευχαριστήσω φυσικά την κυρία Παπακοσταντίνου και την ΕΡΦΟ για αυτή την πρώτη συνεργασία και ελπίζουμε και σε άλλες συνεργασίες στο μέλλον. Εγώ είμαι η Λασπίτρια Σταυρούλα, είμαι επίκουρη καθηγήτρια στο Τμήμα Οικονομικών Επιστημών. Θα σας μιλήσω για την γυναίκα στο επιχειρήν. Θα δούμε δύο πράγματα. Θα δούμε για τις επιχειρήσεις οι οποίες δημιουργούνται από γυναίκες, αλλά και θα δούμε στοιχεία για τις γυναίκες σε θέση ηγεσίας, τόσο σε παγκόσμιο επίπεδο, όσο και για την Ελλάδα. Νομίζω ότι όλοι αναγνωρίζουμε ότι η επιχειρηματικότητα διαδραματίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο τόσο σε οικονομικό επίπεδο,
αλλά είναι σημαντική και για την κοινωνική συνοχή. Και είναι ιδιαίτερα σημαντική για την περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας, καθώς θέλουμε αυτή την αλλαγή στο παραγωγικό μοντέλο. Η επιχειρηματικότητα μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό. Όσο αφορά την επιχειρηματικότητα η οποία ασκείται από γυναίκες, οι κυβερνήσεις ανά το χώρο και διάφοροι κυβερνητικοί οργανισμοί κάνουν πολλά βήματα για την ενίσχυση της γυναικείας επιχειρηματικότητας, είτε σε επίπεδο εκπαίδευσης, είτε σε επίπεδο προγραμμάτων χρηματοδότησης, τα οποία είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικά. Όμως αυτό που βλέπουμε είναι ότι η ρυθμή ανάπτυξης της επιχειρηματικότητας που ασκείται από γυναίκες είναι πάρα πολύ αργή. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Αν θέλουμε να μιλήσουμε για τα ωφέλη της επιχειρηματικότητας που ασκείται από γυναίκες, θα αναφέρθηκαν ήδη κάποια, όπως για παράδειγμα ότι αποτελεί διέξοδο απασχόλησης για τη γυναίκα. Όμως εκεί θα πρέπει να δούμε αν τελικά αυτή η διέξοδος γίνεται από ανάγκη ή αν γίνεται από την αναγνώριση κάποιας ευκαιρίας. Γιατί τα χαρακτηριστικά των επιχειρήσεων που δημιουργούνται από ανάγκη είναι διαφορετικά από τα χαρακτηριστικά των επιχειρήσεων που δημιουργούνται όταν βλέπουμε κάποια ευκαιρία. Φυσικά έχει να κάνει με την αυτοεκτίμηση και την αυτοπεποίθηση της γυναίκας και με την κοινωνική καταξίωσή της. Έχει να κάνει με το συμπληρωματικό ή κύριο εισόδημα στην οικογένεια, με την κοινωνική ισορροπία, από την άποψη ότι πολλές γυναίκες δημιουργούν τις επιχειρήσεις στην περιφέρεια και μένουν εκεί, δεν φεύγουν, δεν πηγαίνουν όλοι στα αστικά κέντρα και αυτό είναι πολύ σημαντικό, αλλά και με την αλλαγή γενικά των στερεοτυπικών αντιλήψεων. Εδώ πέρα βλέπουμε τα στοιχεία από το Παγκόσμιο Παρατηρητήριο για την Επιχειρηματικότητα. Γιατί μας λέει αυτή η διαφάνεια, τι μας λένε αυτά τα στοιχεία. Γενικά μας λένε ότι τα προβλήματα για τη γυναίκα ξεκινάνε πάρα πολύ νωρίς στην επιχειρηματική διαδικασία. Ακόμα από την επιχειρηματική πρόθεση, δηλαδή αυτό που βλέπουμε είναι ότι η πρόθεση των γυναικών να κάνουμε το βήμα στην επιχειρηματικότητα είναι πολύ μικρότερη από αυτή των ανδρών. Και αυτό συνεχίζει για τις γυναίκες που κάνουν τα πρώτα βήματα στην επιχειρηματικότητα, είναι στην φάση της δημιουργίας μιας επιχείρησης για αυτές που έχουν καθιερωμένες επιχειρήσεις. Αλλά είναι πολύ σημαντικό πώς θα κάνουμε περισσότερες γυναίκες να έχουν την πρόθεση ουσιαστικά να δημιουργήσουν επιχειρήσεις. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Τώρα πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά των επιχειρήσεων που δημιουργούνται από γυναίκες σε παγκόσμιο επίπεδο αρχικά. Όσον αφορά τον κλάδο, βλέπετε εδώ πέρα ότι οι περισσότεροι, τόσο άνδρες και γυναίκες, παγκοσμίως απασχολούνται στον τομέα της χονδρικής και της λιανικής, στο χονδρεμπόριο και στο λιανεμπόριο. Στην Ελλάδα τα στοιχεία είναι λίγο διαφορετικά. Έχουμε 10 μονάδες διαφορά, αλλά υπέρ των ανδρών. Επίσης, βλέπουμε, και είναι σημαντικό εδώ πέρα, να δούμε το τομέα τεχνολογίας, πληροφοριών και επικοινωνίας. Παγκοσμίως έχουμε πολύ περισσότερους άνδρες σε αυτόν τον τομέα. Και γιατί είναι σημαντικός, γιατί ακριβώς πάρα πολλά χρήματα, να το πω απλά, πέφτουν, διοχετεύονται σε αυτόν τον τομέα. Οπότε θα πρέπει να κάνουμε κάτι και εκεί. Στον αγροτικό τομέα, βλέπετε εδώ πέρα περισσότεροι άνδρες. Στην Ελλάδα τα στοιχεία είναι λίγο διαφορετικά. Έχουμε περισσότερες γυναίκες που απασχολούνται εκεί πέρα, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία πάντα. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο το μέγεθος των επιχειρήσεων και γιατί αυτό είναι σημαντικό. Καταρχήν, οι επιχειρήσεις που ξεκινάνε μικρές συνήθως τείνουν να μείνουν μικρές. Αυτό είναι το ένα πράγμα που μας ενδιαφέρει. Και το άλλο πράγμα που μας ενδιαφέρει είναι ότι οι επενδυτές γενικά δεν προτιμούν αυτό που λέμε εμείς τους solo entrepreneurs, δηλαδή τους μεμονωμένους επιχειρηματίες, προτιμούν ομάδες. Εδώ πέρα τα στοιχεία μας δείχνουν ότι ένα 36% γυναικών παγκοσμίως ξεκινάνε μόνες τους τις επιχειρήσεις. Επίσης, αυτό που λέμε είναι ότι η επιχειρηματικότητα είναι σημαντική γιατί δημιουργεί νέες θέσεις εργασίας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βλέπουμε ότι οι μισές γυναίκες, η πλειοψηφία των επιχειρήσεων τόσο από γυναίκες όσο και από άνδρες, απασχολούν 1-5 υπαλλήλους. Οπότε είναι μικρές επιχειρήσεις, δεν είναι μεγάλες επιχειρήσεις. Αν δούμε τις φιλοδοξίες, τι θέλουμε, τότε θα δούμε περίπου ότι το 1/4 των γυναικών προσδοκά να έχει πάνω από 20 υπαλλήλους στα επόμενα 5 χρόνια. Πάμε να δούμε λίγο ειδικά για την Ελλάδα τα κίνητρα για την επιχειρηματικότητα, γιατί κάνουμε τέλειες επιχειρήσεις. Εδώ πέρα, αυτό που βλέπουμε, τόσο για τους άνδρες όσο και για τις γυναίκες, είναι ότι το πρωτεύον κίνητρο είναι ο βιοπορισμός. Αυτό δεν είναι απαραίτητα κάτι καλό. Εντάξει, και είναι οξύτερο στις γυναίκες. Φυσικά,
και για τις δύο κατηγορίες. Θέλουμε να συνεχίσουμε την οικογενειακή παράδοση. Έχουμε πάρα πολλές οικογενειακές επιχειρήσεις στην Ελλάδα, οπότε τα παιδιά ακολουθούν τους γονείς. Θέλουμε να δημιουργήσουμε μεγαλύτερο εισόδημα, αλλά και να κάνουμε τη διαφορά στον κόσμο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εδώ πέρα βλέπουμε παράγοντες που ουσιαστικά επηρεάζουν τόσο τη δημιουργία όσο και την ανάπτυξη επιχειρήσεων. Και εδώ θα σταθώ σε δύο πράγματα που είναι σημαντικά. Το πρώτο είναι οι δεξιότητες. Και οι γυναίκες θεωρούν ότι έχουμε λιγότερες δεξιότητες από ό,τι οι άντρες. Κρατήστε το λίγο αυτό, θα επανέλθω σε λίγο. Και έχουμε κάτι άλλο επίσης. Έχουμε τον φόβο για την αποτυχία. Γενικά στην Ελλάδα δεν μας αρέσει η αποτυχία. Σε όλες τις έρευνες που γίνονται, για παράδειγμα από το Παγκόσμιο Παρατηρητήριο για την Επιχειρηματικότητα, διαχρονικά σε περίπου 60 χώρες η Ελλάδα έχει το μεγαλύτερο βρίκτη. Και αυτό κάτι σημαίνει για την επιχειρηματικότητα. Στην Αμερική αποτυχία θεωρείται κάτι καλό από το οποίο μπορούμε να μάθουμε και να συνεχίσουμε, μπορούμε να σηκωθούμε ξανά. Στην Ελλάδα το έχουμε λίγο ταμπού, δεν μας αρέσει η αποτυχία. Αλλά και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το δούμε. Μια εικόνα χίλιες λέξεις. Ο κύριος Νικορόφυλλος που είναι, είχε πει ότι εντάξει, δεν έχουμε πλέον τους μπουγάδες, έχουμε τα πλυντήρια. Αλλά και τα πλυντήρια κάποιος πρέπει να τα βάλει, έτσι. Κάποιος πρέπει να ασχοληθεί με το φούρνο, με το φαγητό. Οπότε για τους άντρες ο δρόμος είναι ανοιχτός, οι γυναίκες έχουν να ξεπεράσουν όλα αυτά τα εμπόδια. Οπότε έχουμε τη δυσκολία στην εξισορρόπηση της οικογενειακής και της επαγγελματικής ζωής. Νομίζω ότι οι γυναίκες εδώ πέρα το νιώθουμε πάρα πολύ, έτσι. Έχουμε πολλές φορές, λέμε ότι χρειαζόμαστε έναν υποστηρικτικό σύζυγο-σύντροφο, γιατί αλλιώς δεν γίνεται τίποτα, έτσι, είτε είσαι γυναίκα είτε είσαι άντρας. Έχουμε τις προκαταλήψεις και τις προκαταλήψεις όχι τόσο αν μια γυναίκα θα είναι η γυναίκα για οικογένεια ή αν θα είναι η γυναίκα για καριέρα. Οι προκαταλήψεις γενικότερα επηρεάζουν και τις χρηματοδοτικές αποφάσεις που παίρνουν οι αντίστοιχοι οργανισμοί. Για παράδειγμα, μπορώ να σας πω ότι όταν οι γυναίκες παρουσιάζουν τα επιχειρηματικά τους σχέδια, μπορεί να δέχονται διαφορετικές ερωτήσεις από ό,τι δέχονται οι άντρες. Δηλαδή, οι άντρες επενδυτές, κυρίως είναι άντρες επενδυτές, εστιάζουν στα προβλήματα των επιχειρήσεων, στα προβλήματα που μπορεί να συναντήσουν οι γυναίκες. Για τους άντρες μπορεί να εστιάζουν σε άλλα πράγματα. Ποια είναι τα μελλοντικά σας δυναμικά σχέδια, για παράδειγμα. Οπότε είναι διαφορετικές και οι ερωτήσεις που γίνονται. Ιδιαίτερα για τη χρηματοδότηση. Τα στοιχεία είναι ιδιαίτερα αποθαρρυντικά και εκεί είναι κάτι που πρέπει να γίνουν πολλά βήματα. Να σας πω μόνο ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για τα κεφάλαια επιχειρηματικού. Τα επιχειρηματικά κεφάλαια υψηλού κινδύνου, τα venture capital, όπως τα λέμε στα ελληνικά. Εκεί πέρα το πρόβλημα είναι διτό. Αφενός οι γυναίκες δέχονται μόλις το 3% της χρηματοδότησης παγκοσμίως. Σκεφτείτε το 3%. Αλλά υπάρχει και ακόμα ένα πρόβλημα, ότι οι γυναίκες ως partners αυτές τις εταιρείες αντιπροσωπεύουν περίπου το 15%. Οπότε εκεί έχουμε ένα φαύλο κύκλο. Τι έχουμε? Άντρες, οι οποίοι αισθάνονται πιο άνετα να χρηματοδοτούν ουσιαστικά τι? Άντρες. Όμως δεν έχουν προβλήματα μόνο οι γυναίκες που θέλουν να κάνουν τις δικές τους επιχειρήσεις. Έχουν προβλήματα και οι γυναίκες που δουλεύουν σε επιχειρήσεις και θέλουν να ανέλθουν σε ιεραρχικά ανώτερες θέσεις. Νομίζω ότι το φαινόμενο εδώ πέρα που λέμε τη διάλυση ισορροφής ίσως να σας είναι πιο οικείο. Υπάρχουν όμως άλλα δύο φαινόμενα, όπως είναι το sticky floor, το οποίο είναι λίγο πιο απεσιόδοξο από το φαινόμενο του glass ceiling και λέει ότι οι γυναίκες καθυλώνονται ουσιαστικά σε χαμηλόμιστες θέσεις εργασίας, αλλά και σε κατώτερες ιεραρχικές θέσεις. Και υπάρχει και το glass cliff, το οποίο μας λέει ότι αν υπάρχει μια επισφαλής θέση, δηλαδή μια θέση στην οποία κάποιος μάλλον θα αποτύχει, ας τη δώσουμε σε μια γυναίκα. Είναι πιο βολικό. Μας αρέσει περισσότερο. Να σας πω ότι οι γυναίκες αποτελούν περίπου το 40% του εργατικού δυναμικού. Από αυτό το 40%, περίπου το 32,4% των γυναικών έχουν
είναι ανώτερες ηγετικές θέσεις. Σκεφτείτε το λίγο. Είναι πολύ μικρό το ποσοστό. Και αν. Εδώ πέρα είναι παγκόσμια στοιχεία που λέει τους τομείς τους οποίους απασχολούνται οι γυναίκες περισσότερο σε ανώτερες θέσεις. Εδώ πέρα βλέπουμε το HR, εντάξει, τη διοίκηση ανθρώπινου δυναμικού, και βλέπουμε επίσης και τα χρηματοοικονομικά, κάτι το οποίο να σας πω την αλήθεια δεν το περίμενα, μου έκανε έτσι πολύ καλή εντύπωση. Και έχουμε περίπου το 28% των γυναικών που είναι CEO σε εταιρείες. Τώρα, για την Ελλάδα, για το 2023, σύμφωνα με μελέτη της Grant Thornton, έχουμε 38% γυναίκες σε ανώτερες ιεραρχικές θέσεις. Αυτό είναι σημαντικό επίτευγμα, μπορώ να πω, και είναι σχεδόν 9 μονάδες πάνω από το 2022. Οπότε έχουμε και καλά νέα, δεν έχουμε μόνο κακά νέα γενικότερα. Μπορώ να σας πω ότι από το 2020 έχει νομοθετηθεί η εκπροσώπηση των γυναικών κατά 20% στα διοικητικά συμβούλια των εταιριών, οι οποίες είναι εισηγημένες στο χρηματιστήριο Αθηνών. Οπότε και αυτό μπορεί να βοηθήσει κάπως. Τώρα πάμε λίγο να δούμε. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε και τι έγινε στην περίοδο του COVID, και αυτό πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό. Σύμφωνα με στοιχεία του Παγκόσμιου, Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρου, οι γυναίκες επλήγησαν σε 4 κυρίως τομείς, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Κυρίως έχει πλήξει τομείς στους οποίους εργάζονται οι γυναίκες. Σκεφτείτε, την εκπαίδευση, τον τουρισμό, την εστίαση, για παράδειγμα. Επίσης, η συμμετοχή των γυναικών στο εργατικό δυναμικό μειώθηκε περισσότερο από αυτή των ανδρών. Τα ποσοστά επαναπρόσληψης είναι χαμηλότερα για τις γυναίκες, αλλά και από τις γυναίκες που έμειναν στην αγορά εργασίας, οι περισσότερες έπρεπε να μειώσουν ώρες περισσότερο από τους άνδρες. Και, αν δούμε εδώ πέρα, και αυτή η διαφάνεια εδώ πέρα και αυτά τα στοιχεία είναι μία εικόνα αξίζει όσο χίλιες λέξεις. Εδώ πέρα βλέπουμε κλείσιμο επιχειρήσεων από γυναίκες και άνδρες το Μάιο και τον Αύγουστο του 2020. Με μία μόνο εξαίρεση, περισσότερες γυναίκες έκλεισαν τις επιχειρήσεις τους παρά άνδρες λόγω της πανδημίας. Και αν θέλουμε να δούμε ακόμα τη μεγαλύτερη εικόνα, έχουμε το Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο για την Ισότητα των Φύλων, που κατατάσσει την Ελλάδα στην τρίτη χειρότερη θέση ανάμεσα σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες και σε διάφορους τομείς, όπως βλέπετε εδώ πέρα, χώρες όπως η Σουηδία και η Δανία, η Γαλλία και η Γερμανία έχουν κάνει αρκετά βήματα προς την Ισότητα των Φύλων. Πέρυσι τέτοιο καιρό είχαμε κάνει ένα webinar για τις γυναίκες σε θέσεις ηγεσίας και μία συνάδελφος αναφέρθηκε στο Dream Gap. Εγώ δεν το ήξερα μέχρι τότε, να σας πω την αλήθεια, αλλά λίγο συγκλονίστηκα και ως γυναίκα και ως ακαδημαϊκός, αλλά κυρίως σαν μητέρα ενός 13χρονου κοριτσιού. Και τι μας λέει το Dream Gap? Είναι ουσιαστικά η απόσταση μεταξύ της πίστης ενός κοριτσιού στον εαυτό του, αλλά και των φιλοδοξιών τους. Σύμφωνα με μελέτες από το Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης, τα κορίτσια ήδη από την ηλικία των 5 ετών αρχίζουν και δέχονται κοινωνικά μηνύματα, εντάξει, και εσωτερικεύουν αυτά τα μηνύματα, που ουσιαστικά τους αποθαρρύνουν από το να ακολουθήσουν ορισμένα επαγγέλματα. Εντάξει, έτσι τα κορίτσια αυτά, ήδη από μια πολύ μικρή ηλικία, αρχίζουν και έχουν κάποιες περιοριστικές πεπιθήσεις για το τι μπορεί να γίνει στο μέλλον. Αυτό εμένα με προβληματίζει πάρα πολύ, δεν ξέρω αν σας προβληματίζει εσάς. Οπότε, αν πάμε και μιλήσουμε για το τι μπορούμε να κάνουμε, γενικά χρειάζεται εκπαίδευση σε πολλούς τομείς και αυτή η εκπαίδευση δεν θα πρέπει να είναι στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Θα πρέπει να ξεκινάει πολύ νωρίτερα. Αν μιλήσουμε
για επιχειρηματικότητα. Εγώ δεν λέω να πάμε στα δημοτικά και να μάθουμε τα παιδιά πώς κάνεις μια επιχείρηση. Μπορούμε να το μάθουμε και αυτό. Αλλά γενικότερα τα σχολεία δεν θέλει την εστίαση στο οικονομικό όφελο. Αυτό που μπορούμε όμως να τους μάθουμε είναι την επιχειρηματική νοοτροπία. Και τι είναι η επιχειρηματική νοοτροπία, είναι πώς θα μάθουμε στα παιδιά μας, είτε αγόρια είτε κορίτσια, να αναγνωρίζουν ευκαιρίες, να λύνουν προβλήματα, να αναξύνουν τέτοια πράγματα. Δεν ανάγκη να μιλήσουμε για το οικονομικό όφελο. Για την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Βεβαίως. Κοινωνική επιχειρηματικότητα μπορούμε να κάνουμε και χωρίς να είναι οικονομικό όφελο, ας πούμε. Έτσι. Επίσης, κάτι ακόμα που χρειαζόμαστε είναι συνέργειες. Και αυτό που γίνεται εδώ πέρα είναι ένα πολύ ωραίο πρώτο βήμα. Μόνοι μας δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και όλα αυτά προϋποθέτουν την αλλαγή νοοτροπίας, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική, και χρειαζόμαστε πρόσβαση σε πόρους, σε διαφορετικά είδη πόρων. Υπάρχουν και καλά νέα, δεν υπάρχουν μόνο κακά νέα. Αυτό που βλέπουμε είναι πολλές φορές ότι οργανισμοί οι οποίοι έχουν υψηλότερο ποσοστό γυναικών σε ηγετικούς ρόλους έχουν πολύ καλύτερη οικονομική επίδοση, είτε σε όρους καθαρά οικονομικούς, είτε σε όρους καινοτομίας. Επίσης, οι νεοφυείς επιχειρήσεις που δημιουργούνται από γυναίκες ή από ομάδες γυναικών πολλές φορές έχουν καλύτερα οικονομικά αποτελέσματα, αλλά αποτελούν επίσης και σημαντικά καλύτερες οικονομικές επενδύσεις. Οπότε αυτά είναι τα καλά νέα. Τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε και τι είναι σημαντικό να κάνουμε. Σημαντικές είναι οι δράσεις δικτύωσης, γιατί και σε αυτό πάσχουν οι γυναίκες. Δεν έχουμε τόσο μεγάλα κοινωνικά δικτύα όπως έχουν οι άντρες και εκεί μπορούμε όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε τέτοια δίκτυα. Επίσης, σημαντικό είναι το mentoring και το coaching πάρα πολύ. Και επίσης, πολύ σημαντικό είναι η προώθηση επιχειρηματιών, γυναικών επιχειρηματιών και επενδυτριών ως θετικά πρότυπα. Και καμπάνιες ενημέρωσης για διαθέσιμες χρηματοδοτικές ευκαιρίες και για εναλλακτικές μορφές χρηματοδότησης. Αυτά είναι μερικά από τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε πολλά περισσότερα, είναι ενδεικτικά. Προς αυτή την κατεύθυνση υπάρχουν διάφοροι οργανισμοί. Βλέπετε εδώ πέρα παραδείγματα όπως είναι ο ΣΕΓΕ, όπως είναι το ICC Women, που έχει ειδικό κλάστερ για τη γυναική επιχειρηματικότητα, το Women Do Business, το Women on Top, το Women Can Be. Ουσιαστικά προσφέρουν κάποια από τα πράγματα που σας είπα, όπως είναι το mentoring, το coaching, εκπαίδευση σε γυναίκες επιχειρηματίες. Βήματα έχουν να γίνουν πολλά, όμως αυτό που είναι σημαντικό να καταλάβουμε είναι η ισχύς εν τη ενώση. Και εκεί μπορούμε να συνεργαστούμε οι ενώσεις, τα επιμελητήρια, το πανεπιστήμιο, τα ερευνητικά ινστιτούτα και να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα μαζί. Έτσι ώστε όταν βλέπουμε την κυρία Φάουστ να μην λέμε η γυναίκα πρόεδρος του Χάρβαρντ, αλλά να μπορούμε να λέμε η πρόεδρος του Χάρβαρντ και γι' αυτό χρειάζεται η συμμετοχή και των γυναικών αλλά και των ανδρών. Σας ευχαριστώ. Είναι πάρα πολύ σημαντικά και είναι το μέλλον της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Πριν δώσω, πριν βάλουμε μάλλον το βίντεο της επόμενης Προέδρου που μας χαιρετά, της Σίλβιας της Δυσκύδη, θα ήθελα από την κυρία Πετρίδου, η οποία είναι η Αντιπρόεδρος της Ένωσης της Θεσσαλονίκης, ένα το λίγο από το χαιρετισμό. Έκανε τόσο κόπο να πει. Όσο να έρθει η κυρία Πετρίδου, να πω ότι όταν συναντηθήκαμε με την κυρία Κωνσταντίνου και μου είπε τέλος πάντων διάφορα θέματα που θέλει να περιληφθεί, στο μυαλό μου ήρθε μια εξαιρετική, ανατριχιαστική ομιλία που είχα ακούσει στο βίντεο από την κυρία Πετρίδου μέσα από το Facebook, γιατί πολλές φορές τα δίκτυα αυτά ενώνουν μια πραγματικά ανατριχιαστική ομιλία της κυρίας Πετρίδου και μάλιστα του λέω, αχ, έχω ακούσει μια πάρα πολύ ωραία ομιλία από την κυρία αυτό και τώρα την έχουμε μαζί μας και την ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Ελάτε από εδώ, ελάτε από εδώ, ναι. Πολύ ωραία, γιατί τα πόδια μου τρέμουν λίγο, αυτά που άκουσα εγώ, σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Πετρίδου Γεωργιά. Είμαι αντιπρόεδρος ενός προτεχνικών του Νομού Θεσσαλονίκης. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη, είμαι πολύ συγκινημένη.
Πρώτον, γιατί βλέποντας ένα ταγκάρισμα του φίλου μου του Κώστα του Νηφορόπουλου στο Facebook, έβαζα τις γυναίκες. Όλα υπεύθυνος. Ναι. Λέω πολύ ωραία ιδέα, αφού ο Κώστας μας έχετε χρόνια πολλά, να πάμε να δούμε. Δεύτερον, η Καστοριά είναι ιδιαίτερα αγαπημένη μου πόλη, γιατί η κόρη μου σπούδασε εδώ. Ήταν επενδύτρια εδώ πέρα. Πέρασε τα καλύτερα φοιτητικά χρόνια. Και στο MBA. Πήρε και το μεταπτυχιακό τη εδώ πέρα. Και μου είναι γνώριμο και ο Χορλό. Ωραία, α μα κάνει και την τύχη, αν έχουμε και καλό καιρό, ευκαιρία να αποδράσουμε από τη Θεσσαλονίκη. Χαίρομαι μετά που ρώτησα την κυρία Σπασία, που ήταν καθηγήτρια τη Τζέννη και με συγκίνησε με τα λόγια που πήγε το παιδί μου. Εγώ δεν θα σας ταλαιπωρήσω πολύ και δεν ήμουν έτοιμη για να πω, δεν έχω γράψει τίποτα γιατί δεν ήμουν έτοιμη να μιλήσω. Μια παρέα είμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Προμετρώ, ευχαριστώ πολύ. Που λέτε ο κύριος Νηφορόπουλος μου είπε το, λέει θα ανέβεις να μιλήσεις. Λέει πρώτος θα ανέβεις. Λέω να ανέβω. Εγώ ήμουν από τις γυναίκες που, από τους συναδέλφους, που τους έκατσε η μπύλια που λέμε και πριν δύο χρόνια νόσησα από καρκίνο. Αυτή ήταν η ομιλία μου που είπα στην ΠΟΦΕ, στη Γενική Συνέλευση και έβαλα όλα αυτά τα θέματα που αντιμετωπίζει ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει το επάγγελμά του, δουλεύει, αλλά αντιμετωπίζει και ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας και πρέπει να είναι παρούσα στο γραφείο του. Με ό,τι προβλήματα συνεπάγεται, έτσι. Γιατί οι χημειοθεραπείες δεν είναι πάντα, είναι πολύ δύσκολο κομμάτι. Εγώ θα πω ότι με τον πρόεδρο τον Βασίλη τον Γκαμπάνη προσπαθήσαμε και προωθήθηκε το θέμα της ασθένειας των λογιστών. Θέλουμε λίγο τη βοήθεια να πάμε ένα βήμα λίγο παρακάτω για να μπορέσουμε, γιατί είμαστε όλοι άνθρωποι που μπορούμε ανά πάσα στιγμή. Εύχομαι να μην συμβεί σε κανέναν. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό, η γυναίκα έχει πολλούς ρόλους, πάρα πολλούς ρόλους. Στο γραφείο, σαν επαγγελματίας, πολλές φορές να είναι σαν άντρας, γιατί να βάλει και αυτό, να μην δείχνει τη γυναικεία της υπόσταση και αδυναμία. Είναι στο σπίτι, είναι νοικοκυρά, είναι κόρη, είναι σύζυγος, είναι σύντροφος, είναι πολλά. Εγώ να πω χρόνια πολλά στις γυναίκες, σε όλες τις γυναίκες, και θα μου επιτρέψετε πρωτού κλείσω την ομιλία μου και ευχαριστήσω όλους, να πω ότι είμαι δεύτερης γενιάς λογίστρια. Ο πατέρας μου ήταν λογιστής, μέντορας και δάσκαλός μου από το 1951 ως το 1991 που συγχωρέθηκε και σήμερα ακριβώς είναι 33 χρόνια που έφυγε από τη ζωή. Λοιπόν, γι' αυτό σας λέω, αισθάνομαι βαθιά συγκινημένη. Εύχομαι υγεία σε όλο τον κόσμο, χρόνια πολλά στις γυναίκες και δύναμη. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την κυρία Παπακοσταντίνου για την μεγάλη τιμή που μου κάνει για την σημερινή πρόσκληση και να της δώσω συγχαρητήρια για την επιλογή του θέματος. Θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι διαζώση σήμερα στην όμορφη Καστοριά, αλλά η Ένωση Πολυτεχνικών Νομοσφαιρών σήμερα διοργανώνει ένα αποκριάτικο πάρτι, οπότε η διοργανώτρια δεν θα μπορούσε να λείπει από την εκδήλωση. Γυναίκα λογίστρια. Εμείς οι γυναίκες λογίστριες στον κλάδο είμαστε πάρα πολλές. Αναλογικά όμως η εκπροσώπησή μας στο συνδικαλισμό, στην ΠΟΦΕ, είναι σε πάρα πολύ χαμηλά επίπεδα. Ελπίζω ότι στο μέλλον αυτό θα αλλάξει και θα μπούμε πολύ περισσότερες στο κομμάτι του συνδικαλισμού. Η ρόλη της γυναίκας λογίστριας καθημερινά είναι πάρα πολύ. Είμαστε μανάδες, είμαστε σύζυγοι, είμαστε ελεύθεροι επαγγελματίες, είμαστε νοικοκυρές. Κάποιες από εμάς είμαστε και συνδικαλίστριες. Εγώ προσωπικά είμαι εκλεγμένη αντιπρόσωπος της Ένωσης Νομούς Ερών από το 2007 και τα τελευταία 6 χρόνια περίπου είμαι και πρόεδρος της Ένωσης Πολυτεχνικών Νομούς Ερών. Εκτός από όλες τις υπόλοιπες ιδιότητές μου και εκτός από συνδικαλίστρια και ελεύθεροι επαγγελματίες κλπ. Πάνω απ' όλα είμαι μαμά δύο μικρών παιδιών. Συγκεκριμένα πριν 9 περίπου χρόνια, Ιούνιο μήνα, κατά μεσής των χρονολογικών δηλώσεων, γέννησα το πρώτο μωρό, γέννησα
Βγήκα από το μυαστήριο Παρασκευή και Δευτέρα πρωί, Σαββατοκύριακο κάθισα στο σπίτι μου και Δευτέρα πρωί πήγα στο γραφείο μαζί με το βρέφος και δούλεψα πάνω από 10 ώρες. Δεν είχα άλλη επιλογή, είχα επιλέξει αποκλειστικό θυλασμό για το μωρό μου. Οπότε δεν είχα καμία άλλη επιλογή από το να πάω στο γραφείο, να διαμορφώσω ένα δωμάτιο δίπλα από το γραφείο μου και να μπαινοβγαίνω από δωμάτιο σε δωμάτιο. Από τη μία να υποβάλω φορολογικές δηλώσεις και από την άλλη να θυλάζω το μωρό. Φυσικά ήταν η μαμά μου δίπλα και πρόσεχε όλη την ημέρα το μωρό. Οπότε εγώ ήμουνα όλη μέρα σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Πέρασα πάρα πολύ δύσκολα. Όμως τα κατάφερα και μάλιστα μέσα από αυτή τη δύσκολη κατάσταση βρήκα, εντόπισα και πολλά προβλήματα του γραφείου μου, τα οποία τα έλυσα, οργανώθηκα καλύτερα. Έτσι λοιπόν μετά από 2 χρόνια, μια εγκυμοσύνη δεν μπορούμε πάντα να την προγραμματίσουμε ή να μην την προγραμματίσουμε. Μετά από 2 χρόνια έκανα το δεύτερο μωρό, πάλι Ιούνιο, πάλι κατά μέσα των φορολογικών δηλώσεων, οπότε κλήθηκα να έχω στο γραφείο το νέο μου μωρό, με αποκλειστικό θυλασμό και το δεύτερο μωρό, το οποίο εξακολουθούσε να είναι μωρό, μιας και ήταν μόνο 2 χρονών. Πέρασα με πάρα πολύ δύσκολα, όμως τα καταφέραμε και μάλιστα τα καταφέραμε εξαιρετικά. Θυμάμαι ότι εκείνη τη χρονιά είχα αυξήσει και πολύ την πελατεία μου. Μέσα από όλη αυτή την δυσκολία οργανώθηκα ακόμα καλύτερα και σίγουρα περνώντας τόσο δύσκολα ένιωσα πολύ δυνατή. Τόσο δυνατή που μετά από 1,5 χρόνο, όταν το μικρό το μωρό μου ήταν 1,5 έτους και το μεγάλο 3,5, έβαλα ψηφιότητα για πρόεδρος φοροτεχνικών νομού Σερών, εκλέχτηκα και τώρα πλέον είμαι στη δεύτερη τριετία μου ως πρόεδρος. Έχω επανεκλεγεί και είμαι περίπου στον έτο χρόνο. Σε έναν σύλλογο ιδιαίτερα δραστήριο, είμαστε πάρα πολύ ενωμένοι μεταξύ μας, τόσο σαν διοικητικό συμβούλιο όσο και σαν μέλη. Θεωρώ ότι σε αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το γεγονός ότι έχουμε κρατήσει τα κόμματα πάρα πολύ μακριά από το συνδικαλισμό της πόλης μας. Δεν έχουμε κομματικούς χρωματισμούς. Προσπαθούμε να βοηθάμε όσο περισσότερο γίνεται τους συναδέλφους σε τοπικό επίπεδο και φυσικά να μεταφέρουμε τα προβλήματα προς τη διοίκηση. Πριν κλείσω τον σημερινό χαιρετισμό μου, θα ήθελα να απευθύνω μια έκκληση προς τις γυναίκες συναδέλφισες. Έχει αποδειχθεί επιστημονικά ότι ο γυναικείος εγκέφαλος είναι δομημένος με τέτοιον τρόπο που μπορεί να καταφέρει πολλά πράγματα ταυτόχρονα και μάλιστα να τα καταφέρει με μεγάλη επιτυχία. Μιας λοιπόν και εμείς οι γυναίκες έχουμε αυτή την επιπλέον ιδιότητα, θεωρώ ότι μπορούμε να καταφέρουμε και να συνδυάσουμε και το γραφείο και το σπίτι και το συνδικαλισμό. Ας γίνουμε λοιπόν περισσότερες, ας φέρουμε μια νέα πνοή στο συνδικαλισμό, μια νέα δυναμική. Θεωρώ ότι ο τρόπος που αντιμετωπίζει, που εντοπίζει αρχικά και στη συνέχεια επιλύει ένα πρόβλημα μια γυναίκα είναι πολύ διαφορετικός από τον τρόπο που θα το εντοπίσει και θα το επιλύσει ένας άντρας. Οπότε αυτή η διαφορετική προσέγγιση της γυναίκας, σε συνδυασμό πάντα με την προσέγγιση την ανδρική, μπορούν να αναφέρουν πολύ καλά αποτελέσματα για τον κλάδο και να οθήσουν πολύ ψηλά τον συνδικαλισμό. Για άλλη μια φορά, θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Παπακοσταντίνου. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι κοντά σας, έστω και με αυτόν τον τρόπο, και θα ήθελα πάρα πολύ στο μέλλον να δεχτώ καινούργια πρόσκληση και να βρίσκομαι διαζώσει στην όμορφη Καστοριά. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία σε ελληνική. Όταν ξεκίνησε η σκέψη για αυτήν εδώ την εκδήλωση, έχουμε βρεθεί στην Κοζάνη, σε ένα σεμινάριο πάλι του κυρίου Νηφορόπουλου. Τον προσεγγίζουμε και του λέμε, θέλουμε για τις 8 του Μάρτη να κάνουμε μία κουβέντα. Να κάνουμε μία εκδήλωση με αφορμή όλο αυτό το ιστορικό το οποίο επεξεργάζεται και ακούει η αγαπητή συνάδελφος ένα νέο μέρος, ένα νέο κορίτσι του συλλόγου μας. Βάση Καστοπούλη. Έδειξε τόσο μεγάλη χαρά και τόσο μεγάλο ενδιαφέρον που σήμερα
βραβεύσει, θα είναι στο επόμενο διοικητικό συμβούλιο και... Βρίσκομαι σε αυτή τη θέση με αυτόν τον τρόπο. Έχω ξαναυπάρξει μπροστά σε κοινό, αλλά με τελείως διαφορετική υφή. Και ελπίζω να με συγχωρήσετε για το track. Εδώ είμαστε. Δεν βλέπω εγώ τώρα πώς σου σκέφτομαι. Έχει πέντε πάντα. Δεν βλέπω, αυτή τη συγκίνηση έχω χάσει. Δεν βλέπω, δεν βλέπω, δεν βλέπω, δεν βλέπω. Για να κάνω μια μεγάλη παρουσίαση, ορίστε. Αυτό τώρα που σκεφτεμένει. Καλά, ωραία. Λοιπόν, καταρχάς, ο δικός μου τίτλος είναι «Η γυναίκα στην κοινωνία και στον εργασιακό χώρο». Για να ξεκινήσουμε καλά, θεωρώ ότι είναι σημαντικό να ορίσουμε τι είναι γυναίκα. Καθένας όταν λέει «γυναίκα» κάνει μία εικόνα, την πρώτη σκέψη στο μυαλό του, η οποία όμως μπορεί να διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο. Τι είναι για εσάς γυναίκα, τι είναι για μένα, τι είναι για την κυρία Βική, είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Γυναίκα είναι το ένα από τα δύο φύλλα που ευρέως είναι γνωστά. Το φύλλο μπορεί να οριστεί βιολογικά με βάση τα ανατομικά στοιχεία του σώματος, όπου εδώ έχουμε κατά κύριο λόγο άνδρες και γυναίκες, κατά κύριο λόγο, και μπορεί να οριστεί και κοινωνικά, όπου εκεί είναι λίγο πιο περίπλοκο. Το φύλλο κοινωνικά είναι λογοθετημένο, δηλαδή έχει οριστεί με το λόγο. Είναι ένα σύνολο από ρόλους, από χαρακτηριστικά, από συμπεριφορές, από στοιχεία, από σχέσεις, τις οποίες οι άνθρωποι την εκάστοτε περίοδο, στον εκάστοτε πολιτισμό έχουν ορίσει με τον δικό τους τρόπο. Έτσι λοιπόν ορίζουμε την αρενοπότητα και τη θηλυκότητα που κανείς φέρει. Έχουμε λοιπόν από τη μία το γυναικείο σώμα και το ανδρικό σώμα ως ύλη και από την άλλη έχουμε τις θηλυκές και τις αρενοπές συμπεριφορές ως άλλο στοιχείο. Εμείς φυσικά σε αυτό θα αναφερθούμε. Έχουν δημιουργηθεί κάποια στερεότυπα λοιπόν, γιατί έτσι όπως ορίζεται το κοινωνικό φύλλο, κάπως οι άνθρωποι μεταξύ μας το συμφωνούμε και του δίνουμε ένα όνομα και ισχύει. Έχουν δημιουργηθεί λοιπόν τα στερεότυπα του φύλλου, όπου για τη γυναίκα κυρίως το χαρακτηριστικό είναι ο συναισθηματισμός, ενώ για τον άντρα είναι κυρίως η λογική. Είναι αυτό που λέμε ότι στη διαφορά αυτή στην αντίθεση ανδρών γυναικών, επειδή έχουν το συνέστημα, την άλλη τη λογική και άλλα χαρακτηριστικά. Βέβαια, ήρθε μία έρευνα με βάση την Πατρίσια Τέντερ, όπου δείχνει ότι σε ένα ερωτηματολόγιο που δόθηκε σε άνδρες και γυναίκες ερωτήσεις όπως πόσο συναισθηματικός είστε ή πώς λειτουργείτε κάτω από πίεση ή πόσο λογικό θεωρείτε τον εαυτό σας στη κλίμακα αυτή των 5 σταδίων από το καθόλου μέχρι το πάρα πολύ λοιπόν δημιούργησε κλίμακες η Πατρίσια Τέντερ με την κλίμακα της αρενοπότητας όταν παρουσιάζεται υψηλή βαθμολογία στην αρενοπότητα, αντίστοιχη με την θηλυκότητα και όταν παρουσιάζεται υψηλή βαθμολογία και στις δύο κλίμακες, όταν μιλάμε για το ανδρόγυνο, το όνομά της έτσι για να συνεννοούμαστε. Και όταν παρουσιάζεται χαμηλή βαθμολογία και στις δύο κλίμακες, όταν μιλάμε για το αδιαφοροποίητο. Το σοκαριστικό είναι ότι και στους άνδρες και στις γυναίκες τα ερωτηματολόγια δείξανε ότι οι άνθρωποι, τα άτομα παρουσιάζουν υψηλή βαθμολογία και στις δύο κλίμακες ταυτόχρονα. Δηλαδή, και στους άνδρες και στις γυναίκες ενέχονται και η θηλυκότητα και η αρενοπότητα εξίσου ή τέλος πάντων σε ένα συνοθήλευμα. Το φοβερό είναι ότι για τους άνδρες το ποσοστό των ανδρών που έδειξε η υψηλή βαθμολογία στην θηλυκότητα είναι μεγαλύτερο από την αρενοπότητα. Κατά αναλογία και στις γυναίκες. Άρα, μάλλον δεν είναι τόσο ξεχωριστά και τόσο διαφορετικά τα δύο φύλλα, έτσι όπως ορίζονται κοινωνικά. Η Judith Butler είναι 68χρονη φιλόσοφο που ασχολείται κυρίως με το φύλλο και τις διακρίσεις. Λέει ότι στην πραγματικότητα, όταν θεωρούμε ότι το αρσενικό και το θηλυκό είναι δύο διαφορετικά στοιχεία, πλανόμεθα πλάνα μεικτά. Αυτά περί του φύλλου.
για να ξέρουμε δηλαδή όταν μιλάμε για γυναίκες και για άντρες, για θηλυκότητα και για ελογότητα, πάνω κάτω σε τι αναφερόμαστε, τουλάχιστον να το ορίσουμε για τη σημερινή κουβέντα. Τώρα, όσον αφορά την εργασία, η εργασιακή ζωή είναι αναπόσπαστο κομμάτι της κοινωνικής μας ύπαρξης και το αντίστροφο. Γι' αυτό και πολλές φορές γίνονται διακρίσεις με βάση κοινωνικά χαρακτηριστικά στον εργασιακό χώρο. Διαφόρων ειδών διακρίσεις. Εμείς εδώ πέρα θα ασχοληθούμε κυρίως με την έμφυλη διάκριση και με βάση τις διακρίσεις του φίλου στον εργασιακό χώρο, τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες έχουν δημιουργηθεί κάποιοι όροι, κάποιες... πώς λέγεται, κάποιοι θεσμοί, κάποιοι φορείς, κάποια στοιχεία τα οποία μας βοηθούν να επεξεργαστούμε και να διαχειριστούμε τις διακρίσεις που συμβαίνουν. Καταρχάς, μιλάμε πλέον για τις έμφυλες μισθολογικές διαφορές. Δεν μιλάμε πλέον, μιλάμε από πολύ παλιά, όπως είπε και ο κ. Νηφορόπουλος, αλλά δυστυχώς μιλάμε ακόμα. Και για την ακρίβεια, παρακαλώ, με βάση την έρευνα που έγινε στις 33 χώρες του ΟΣΑ για το 2021, δυστυχώς δεν βρήκα πιο πρόσφατα στοιχεία, αν οι γυναίκες καταφέρουν να αμυφθούν στον ίδιο βαθμό που αμείβονται οι άντρες, τότε το γυναικείο εισόδημα θα αυξηθεί κατά 2-3 εκατομμύρια ετησίως, σε δολάρια φυσικά. Ήταν το 14% του το 14% για το 2021 ήταν το μισθολογικό χάσμα, σε αυτό το ποσοστό ανερχότανε και φαίνεται ότι με βάση την ιστορία και τα στατιστικά, με βάση την έρευνα αυτή, θα χρειαστούν περίπου 50 χρόνια για να φτάσουμε στο 0. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο, υπάρχει εδώ πέρα μια φωτογραφία που βρήκα πάρα πολύ ωραία. Φαίνεται ότι οι μισθολογικές, δεν ξέρω αν φαίνεται γιατί είναι κακή ανάλυση της φωτογραφίας, στην πρώτη θέση στο μισθολογικό χάσμα βρίσκεται η Εσθονία με 21,7. Στην καλύτερη θέση βρίσκεται το Λουξεμβούργο με το 1,3. Ο ευρωπαϊκός μέσος όρος είναι στο 14,1. Και η Ελλάδα βρίσκεται κάπου χαμηλά στο 10,4. Εντάξει, φαίνεται πολύ δρόμο μπροστά μας. Άλλος όρος, τον οποίο θέλω να εισάγω, τον οποίο λίγο πολύ τον αναφέραμε κιόλας, είναι οι διαφορές στα ποσοστά ανεργίας μεταξύ των δύο φύλων. Αναφερθήκαμε και νωρίτερα. Το 14,6% η ενεργία για τις γυναίκες και 8,4% η ενεργία για τους άντρες. Είναι σημαντικές οι διαφορές. Μιλάμε πάντα για την ηλικιακή ομάδα 20 με 64 ετών και είναι ουσιαστικά όλος ο ενεργός εργασιακός κόσμος στην Ελλάδα. Παρακαλώ. Το 30,8% των γυναικών εργάζονται με μερική απασχόληση. Το αντίστοιχο ποσοστό για τους άντρες είναι 8. Η διαφορά είναι τρελή. Και μάλιστα πολλές φορές οι ίδιες οι γυναίκες επιλέγουν να εργαστούν με μερική απασχόληση, γιατί είναι πιο βολικό για αυτές. Πρέπει ταυτόχρονα με τη δουλειά να εξισορροπήσουν την οικογενειακή ζωή, τον προσωπικό χρόνο και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται να κάνουν. Όπως αναφέρανε πολύ ορθά και όλες τις προηγούμενες κυρίες, καθώς και η κυρία στο βίντεο, η κυρία Σίλβια. Ο επόμενος όρος που θέλω να εισάγω είναι το mobbing. Το mobbing δυστυχώς δεν υπάρχει ανάλογη, τέλος πάντων την βρήκα εγώ την ανάλογη ελληνική λέξη. Είναι στην πραγματικότητα το bullying το οποίο μεταφέρεται από το σχολικό χώρο στον εργασιακό χώρο. Παρακαλώ. Υπάρχει εδώ πέρα ο ορισμός που δίδεται από το ΚΕΠΕΑ. Βγαίνει την αγγλική λέξη mob που σημαίνει ενοχλώ, επιτίθεμαι, περικυκλώνω. Στην πραγματικότητα, μέρος του mobbing, κατηγορία mobbing, είναι και η σεξουαλική παρενόχληση. Μας φέρνει όλους σε δύσκολη θέση, όμως δυστυχώς τα ποσοστά είναι πολύ μεγάλα. Είναι πάνω από το 50% των γυναικών που έχει δεχτεί στη ζωή της σεξουαλική παρενόχληση στον εργασιακό χώρο. Μάλιστα, στο τομέα των υπηρεσιών, όπως είναι και το δικό μας επάγγελμα, το 61% των γυναικών έχει δεχτεί σεξουαλική παρενόχληση. Όταν δεν μιλάμε για διευθυντικές θέσεις και υψηλά εστάμενες προσόντα και απαιτήσεις και λήψη αποφάσεων, το ποσοστό είναι στο 75%. Το επόμενο φαινόμενο, όπως ανέφερε και η κυρία Λασπίδα, είναι το φαινόμενο της Γιάννης Οροφής, το glass ceiling φαινόμενο, όπου τα ποσοστά που βρήκαμε είναι πάνω κάτω τα ίδια. Μιλάμε για το αόρατο χέρι, το glass ceiling
θεωρείται άρα το χέρι, όχι του Άνταμ Σμιθ, αλλά αυτό το οποίο εμποδίζει την ανέλυξη επαγγελματικά και μισθολογικά για τις γυναίκες, φαίνεται ότι οι γυναίκες οι οποίες κατέχουν θέσεις διοικητικές ή διευθυντικές για το 2021 ήταν στο 31%. Πάνω κάτω τα ίδια ποσοστά που ανέφερε και η κυρία Λασπίκα. Μαζί με το σκίτσο της κυρίας Λασπίκα. Όπου εδώ σε αυτό το σημείο θα ήθελα να αναφέρω ότι αυτό το σκίτσο ανήκει στον Καρλίν, είναι περουβιανός πολιτικός σκητσογράφος και πρόσφατα το έφερε στην επιφάνεια, νομίζω τα τελευταία χρόνια εξαιρώσεις και φέτος, ο... καθίστε να δείτε πώς τον λένε. Ο Ανάντ Μαχίνδρα είναι ειδικός επιχειρηματίας της εκατομμυριούχος, απόφυτος Χάρβαρντ, ο οποίος εμπνεύστηκε κάνοντας babysitting στα εγγόνια του και συνειδητοποίησε τι ζουν οι γυναίκες. Μάλιστα έγραψε μία ανάρτηση στο Twitter που λέει «Χαιρετίζω κάθε εργαζόμενη γυναίκα και αναγνωρίζω ότι οι επιτυχίες της την έχουν αναγκάσει να καταβάλει πολύ περισσότερη προσπάθεια από κάθε άντρα αντίστοιχό της». Κάνοντας babysitting το συνειδητοποίησε. Στα πίσω-πίσω. Λοιπόν, εγώ θέλω να μιλήσω για τα άρθρα του Κώδικα Εργατικού Δικαίου, είναι το άρθρο 15 και 17, τα οποία αναφέρονται στην αρχή της ίσης μεταχείρισης μεταξύ των δύο φύλων και ευτυχώς που υπάρχουν και ορίζουν κάποια πράγματα. Βέβαια, δεν ξέρω τι γίνεται στην περίπτωση που κάποιος επιλέξει να προστρέξει στη δικαιοσύνη, δεν θα πω στην διαδικασία να το σχολιάσω. Και θέλω επίσης να μιλήσω για τα άρθρα από 33 έως 44, τα οποία αφορούν την απαγόρευση κάθε διάκρισης λόγω φύλου σε συνδυασμό με την οικογενειακή κατάσταση. Επίσης, μιλάμε για την απαγόρευση κάθε αναφοράς στο φύλο και την οικογενειακή κατάσταση ή τη χρήση κριτηρίων και στοιχείων που καταλήγουν σε άμεση ή έμεση διάκριση με βάση το φύλο του τέστη. Απαγορεύεται όταν δίνουμε συνέντευξη για δουλειά να μας ρωτάνε πράγματα όπως αν είμαστε παντρεμένες ή αν έχουμε παιδιά ή αν θέλουμε ή πρόκειται να κάνουμε παιδιά, διότι είναι παράνομο. Πάρα πολλές γυναίκες κάνουν την ευκαιρία να προσληφθούν σε θέσεις εργασίας μόνο και μόνο για αυτόν τον λόγο. Επίσης, νομίζω ότι όλες πάνω κάτω έχουμε έρθει στην θέση αυτή να απαντάμε τέτοιου είδους πάρα πολύ διακριτικές ερωτήσεις, ακόμη και από τους πελάτες του γραφείου μας. Εμένα προσωπικά, ας πούμε, μου έχει τύχει, κύριος ο οποίος θέλει να φέρει την επιχείρηση στο φρέσκο λογιστικό γραφείο, να με ρωτήσει αν έχω παιδιά ή αν είμαι στην φάση αυτή που βρίσκω παντρεμένη και πρόκειται να κάνω παιδιά, για να ξέρει αν θα συνεργαστεί μαζί μου. Συνέχεια θα ήθελα για το τέλος να αναφερθώ, όπως και η κυρία Βλάχμη αναφέρθηκε, σε αυτές τις επιτροπές ισότητας που έχουν δημιουργηθεί στο Πανεπιστήμιο, σε προγράμματα ΔΥΠΑ, ΕΣΠΑ κτλ. Που έχουν την κατάρτιση μας από τα λεπτομέρειες. Έχουν την κατάρτιση με έμφαση στις γυναίκες, γιατί στην πραγματικότητα είναι ένα παγκόσμιο πρόβλημα, είναι ένας ευρωπαϊκός στόχος, άρα έχει μια κυβερνητική διαταγή να δοθεί κίνητρο στις γυναίκες και στις επιχειρήσεις να ασχοληθούν με τις γυναίκες. Οι γυναίκες δηλαδή να αποκτήσουν ένα οικονομικό κίνητρο να ξεκινήσουν επιχειρήσεις ή από την άλλη πλευρά οι επιχειρήσεις να αποκτήσουν ένα κίνητρο και να προσλάβουν οι γυναίκες. Δυστυχώς υπάρχουν, κατά μένα. Δυστυχώς υπάρχουν τα προγράμματα αυτά με βάση το οποίο πρόγραμμα πήρα και εγώ την επιδότηση για να ρίξω το δικό μου γραφείο, έτσι. Δυστυχώς υπάρχουν αυτές οι επιτροπές φύλου και ισότητας, δυστυχώς υπάρχουν αυτοί οι φορείς, δυστυχώς υπάρχουν όλα αυτά που αναφέρεται νωρίτερα, η ICC, Women Can Do, δεν θυμάμαι πώς το είπατε, δεν τα ήξερα. Και όλοι οι αντίστοιχοι ευρωπαϊκοί και παγκόσμιοι φορείς. Παρακαλώ. Μου ζητήθηκε να αναφερθώ στη δική μου περίπτωση. Είναι πολύ δύσκολο να μιλάς για τον εαυτό σου. Παρ' όλα αυτά, θέλω να πω ότι είμαι 28 ετών, δεν είμαι παντρεμένη, δεν έχω παιδιά. Και παρόλα αυτά, βρέθηκα όπως σας είπα πολλές φορές να απαντώ ερωτήσεις όπως αυτές ή να απαντώ ερωτήσεις όπως όταν ανακοίνωσα, ας πούμε, στον περίγυρό μου ότι ανοίγω γραφείο ή άνοιξα γραφείο, μόνη σου. Ναι, μόνη μου. Ή ας πούμε να
απαντώ ερωτήσεις όπως... Εντάξει, δούλεψε τώρα που μπορείς, γιατί σε λίγα χρόνια που θα κάνεις παιδιά, θα πρέπει να αφήσεις πίσω το γραφείο. Γιατί είναι δεδομένο αυτό? Γιατί δεν είναι δεδομένο ότι ο πατέρας των παιδιών θα πρέπει να αφήσει πίσω τη δουλειά του, γιατί εγώ θα έχω μετά το γραφείο? Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία εμείς θέσαμε στην κοινωνία σαν δεδομένα. Ναι, τα συμφωνήσαμε μεταξύ μας και είπαμε «ΟΚ, μας αρέσουν, τα κρατάμε». Όμως για να πάμε παρακάτω, φαντάζομαι θα πρέπει να ξανασκεφτούμε λιγάκι όλα αυτά που θέσαμε και να τα επαναπροσδιορίσουμε λιγάκι ίσως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μ' άρεσε το διάβασα κάπου και ήθελα να το πω. Επειδή ασχολούμαι με το θέατρο, λοιπόν, ήθελα να πω ότι αυτή εδώ η εκδήλωση μοιάζει σαν θεατρική παράσταση. Και λόγω μορφής, αλλά και γιατί το θέατρο δεν μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, μπορεί όμως να αλλάξει τις συνειδήσεις και τις συμπεριφορές που μπορεί να αλλάξουν τον κόσμο. Εύχομαι το ίδιο για αυτή την εκδήλωση. Σας ευχαριστώ. Πριν δώσω τον λόγο στην κυρία τον Καλύπη, η οποία για λίγο ζήτησε οπωσδήποτε, ή μάλλον όχι δεν το ζήτησε, εγώ της είπα σήμερα που είναι η μέρα σημαντική, 8 του Μάρτη, να μας κάνει την παρουσίαση του Δικτύου Γυναικείας Επιχειρηματικότητας. Κυρία Κωνσταντοπούλου, μην την ξεχάσετε την πάλι μέσα στο σύνολο της Γυναικείας Επιχειρηματικότητας, γιατί μίλησε ότι κακώς υπάρχουν. Αγαπητέ συναδέλφε, αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα σα. Είμαι η Παναγιώτα Παπαγενοπούλου, πρόεδρο τη Ένωση Πολυτεχνικών Λογιστών Λακωνία και σα μεταφέρω του συναδελφικού χαιρετισμού του Διοικητικού Συμβουλίου αλλά και όλων των μελών τη Ένωσή μα από την ιστορική και όμορφη Λακωνία μα. Καταρχήν, συγχαρητήρια στην πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου σα για την έμπνευση και την πραγματοποίηση αυτή τη ημερίδα και ένα μεγάλο ευχαριστώ στην πρόεδρο για την πρόσκληση. Χαιρετίζω όλους τους εκλεκτούς προσκεκλημένους σας. Φυσικά τον πρόεδρό μας, τον Βασίλη τον Καμπάνη, ο οποίος είναι εκεί, από ό,τι ξέρω, αλλά και τον Νηφορόπουλο τον Κώστα, με τον οποίο βρεθήκαμε πρόσφατα στη Σπάρτη σε δικό μας σεμινάριο και ο οποίος έχει συγκεντρώσει στοιχεία και κάνει διατριβή, θα έλεγα, για την ιστορία του επαγγελματός μου. Εύχομαι καλή επιτυχία στην ημερίδα σας, την οποία πολύ θα ήθελα εκεί να είμαι παρούσα, όμως οι δυσκολίες αντικειμενικές, όπως καταλαβαίνετε. Η λογιστική δημιουργήθηκε από την ανάγκη καταγραφής των συναλλαγών των πρώτων εμπορικών δραστηριοτήτων. Ενώ εκείνη την εποχή οι συναλλαγές ξεκίνησαν με απλότητα, φτάσαμε στο σήμερα, όπου η λογιστική είναι κάτι πολύ περισσότερο από μια απλή καταγραφή των οικονομικών πεπραγμένων μιας επιχείρησης. Πρέπει να δούμε τις ανάγκες που καλύπτονται σήμερα, αλλά και τη μελλοντική κατάσταση και φυσικά πού οδηγείται η λογιστική με τα σημερινά δεδομένα. Γυναίκα και λογιστική. Από τα τέλη της δεκαετίας του 70 μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 80 υπήρξε μια τεράστια αύξηση του αριθμού των γυναικών στο λογιστικό επάγγελμα. Από το 28% το 1978 των αποφύτων λογιστών γυναικών φτάσαμε στο 52% το 1989 και συνεχίζουμε. Η γυναίκα, η οποία με όποιο επάγγελμα και να ασχοληθεί, θα επιτύχει περισσότερο από τον άντρα. Η διαφορά έγινε στο ότι ο άντρας βλέπει ανταγωνιστικά το επάγγελμα, ενώ η γυναίκα ενδιαφέρεται για την επιτυχημένη έκβαση των καθηκόντων της και την προώθηση αρμονικών εργασιακών σχέσεων. Δεν πρέπει να ξεχνάμε, βέβαια, τους αγώνες που υπήρξαν για να φτάσουμε σήμερα να μιλάμε για τα δικαιώματα της γυναίκας στην προσωπική αλλά και την επαγγελματική ζωή της και να αφιερώνεται η 8η Μάρτη στη γυναίκα. Η 8η Μάρτη δεν είναι γιορτή. Είναι η συνέχεια των διαρκών αγώνων των γυναικών για ισότητα και για έξοδο από την εκμετάλλευση και την καταπίεση. Της γυναίκας θυγατέρας, της γυναίκας αδελφής, συζύγου, εργαζόμενης, ελεύθερου επαγγελματία, συνδικαλίστριας, πολιτικού, μητέρας, η οποία δίνει ολόκληρο τον εαυτό της χωρίς δικαίωμα σε άδεια και ξεκούραση. Όλες αυτές οι ιδιότητες συγκεντρωμένες σε ένα πρόσωπο, το οποίο όμως πολλές φορές έχει υποστεί βούλη αλλά και κακοποίηση. Η αλήθεια είναι πως έχουν γίνει βήματα προς σταυρός.
Όμως οι συνεχόμενες καταγγελίες για σεξουαλική κακοποίηση, βιασμοί γυναικών και γυναικοκτονίες τα τελευταία χρόνια μαρτυρούν πως η ανισότητα υπάρχει ακόμα και σήμερα, πως οι κοινωνίες μεταξύ των οποίων και οι ελληνικοί έχουν μετατραπεί σε άγρια ζούγκλα που ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, γνωρίζοντας ότι το κράτος δικαίου εκφυλίζεται και οι υπεύθυνοι εφαρμογής του νόμου δεν πράττουν τα δέοντα όσο πίνουν. Είναι γεγονότα θλιβερά που μας πηγαίνουν προς τα πίσω. Εμείς οι γυναίκες εργαζόμενες επιλέγουμε να βρούμε συλλογικά, να συμμετέχουμε ενεργά, να θυσιάζουμε ακόμα ένα κομμάτι από τον ελάχιστο προσωπικό μας χρόνο για ένα καλύτερο αύριο για εμάς και τα παιδιά μας, για μια δημοκρατική κοινωνία ισότητας που η απελευθέρωση των γυναικών θα είναι αυτονόητη και δεδομένη. Αγωνιζόμαστε ώστε η γυναικοκτονία να καταπληρωθεί νομικά σαν αυτοτελές αδίκημα. Ο όρος έχει καθιερωθεί επιστημονικά και ο ορισμός του έχει δοθεί άλλωστε από το Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο για την Ισότητα των Φύλων. Μιλώντας για το ληστικό επάγγελμα, γνωρίζουμε ότι είναι ένα όμορφο επάγγελμα, το οποίο αγαπώ πολύ εγώ προσωπικά, όμως η πολιτεία δυστυχώς δεν το προστατεύει, αλλά αντίθετα καθημερινά το απαξιώνει. Βλέποντας τα ωράρια και την πίεση που βιώνω και εγώ προσωπικά, αλλά και συναδέλφεις γυναίκες που μεγάλωσαν τα παιδιά τους στα γραφεία, έχουμε υποχρέωση να προστατεύσουμε τις νέες συναδέλφεις που μπαίνουν στο επάγγελμα. Για τον λόγο αυτό αγωνιζόμαστε και θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε ολόκληρος ο κλάδος για την άδεια του λογιστή, την άδεια ασθενείας για όλες και όλους, την άδεια εγκυμοσύνης και λογίας για τις συναδέλφισσες, άδειες οι οποίες πρέπει να ισχύσουν στην πράξη και όχι μόνο στα χαρτιά. Ο αγώνας είναι διαρκής και συνεχίζεται με τη στήριξη πάντα των συλλόγων μας αλλά και της ομοσπονδίας μας. Και μία πρόταση, αφού είναι και ο πρόεδρός μας εκεί παρόν, η ημέρα της γυναίκας το 2025 είναι η μέρα Σάββατο. Να πραγματοποιηθεί μια ημερίδα από την ΠΟΦΕΕ με θέμα που θα αφορά τη γυναίκα, συνάδελφο και μη. Κλείνοντας, εύχομαι και καλή επιτυχία και πάλι στην ημερίδα σας και πολύ κουράγιο σε όλες και όλους μας για αυτά που έρχονται. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Αισθάνομαι πολύ οικία, γιατί νομίζω ότι τις περισσότερες από εσάς σας έχουμε σίγουρα εξυπηρετήσει στο επιμελητήριο κάποια στιγμή και έχετε απευθυνθεί. Οπότε αισθάνομαι πάρα πολύ οικία που βρίσκομαι μεταξύ σας και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Βασιλική, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήμουν στην ημερήσια διάταξη στο να μιλήσω σήμερα, αλλά προέκυψε σήμερα το πρωί, γιατί αποφασίστηκε σήμερα να βγάλουμε έτσι στη δημοσιότητα μια ενέργεια και μια πρωτοβουλία την οποία τη σκεφτόμαστε πάρα πολύ καιρό. Δεν ήταν μια ενέργεια η οποία έγινε ένθερμο ψυχής και απόφασης, αλλά έγινε μετά από μια πολύ, θα έλεγα, μελετημένη πρωτοβουλία και μετά από πολύ έντονο στοχασμό. Αφορά τι αυτή η ενέργεια συγκεκριμένη, σήμερα βγάλαμε στον αέρα και στη δημοσιότητα το δίκτυο γυναικείας επιχειρηματικότητας της Καστοριάς υπό την αιγίδα του επιμελητηρίου Καστοριάς. Ποιος είναι ο σκοπός τώρα αυτού του δικτύου? Νομίζω ότι προλαλήσατες, μάλλον και η κυρία η πρόεδρος από τις ΣΕΡΕΣ και η κυρία Πετρίβα, αν δεν κάνω λάθος, έτσι, αλλά και η κυρία και η Σταβούλα στο ελληνικό, θα μου το θα μου επιτρέψει την προσφώνηση, έθεσαν το πλαίσιο και γιατί τέθηκε ως επιτακτική ανάγκη η δημιουργία αυτού του δικτύου. Αυτό το δίκτυο, το οποίο ο σκοπός μας είναι να το διευρύνουμε μέσα από συνεργασίες και μέσα από συνέργειες, γιατί η αλήθεια είναι ότι ενώ αντιμετωπίζουμε η καθεμία από εμάς πάρα πολλά προβλήματα, γιατί μπορεί κάποιοι από τους άντρες να λένε ότι οι γυναίκες είναι πολυμήχανες, εγώ να σου το πω ότι οι γυναίκες είναι πολυμηχανές. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται στην καθημερινότητά μας, καθώς έχουμε έναν πολλαπλό ρόλο να διεκπαιρεώσουμε, έναν δύσκολο ρόλο. Η αλήθεια είναι ότι η πρωτοβουλία αυτή του επιμελητηρίου Καστοριάς νομίζω ότι μπορεί να οδηγήσει σε πάρα πολύ καλές δράσεις και σε πάρα πολύ ουσιαστικές συνεργασίες. Πρωτίστως θα ενεργοποιήσουμε μια συνεργασία που έχουμε με το μόνο συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Μακεδονίας για να μπορέσουμε μέσα από τις δράσεις οποίες θα υλοποιήσουμε να δώσουμε μια διέξοδο αλλά και να στηρίξουμε και να ενδυναμώσουμε την γυναίκα. Σκοπός μας είναι να συμβιομορφώσουμε όλο αυτό το δίκτυο χωρίς να εξαιρέσουμε καμία γυναίκα και εδώ θα ήθελα να πω
ότι το δίκτυο μας απευθύνεται όχι μόνο σε γυναίκες επιχειρηματίες, αλλά και σε ενδυνάμει γυναίκες επιχειρηματίες και σε κάθε γυναίκα η οποία πιστεύει ότι μέσα από τη συμμετοχή της σε αυτό το δίκτυο θα μπορέσει να προσφέρει σε αυτό το οποίο νομίζει ότι μπορεί και από τις γνώσεις, από τις δράσεις και από τις πρωτοβουλίες της. Οπότε θα απευθύνω ένα χέρι, θα έλεγα, στην εργασία και στην Ένωση, στην Ένωσή σας μάλλον, γιατί είναι μακροσκελής και όλος ο τίτλος σας, να πούμε ότι θα θέλουμε πάρα πολύ να συνεργαστούμε με την Ένωση τη δική σας για να καταγράψουμε τυχόν ανάγκες, οι οποίες υπάρχουν και προβλήματα και να δούμε πόσο μπορούμε μέσα από δικτύωση, η οποία θα είτε, θα έλεγα, θα έχει και συνεργασίες, οι οποίες θα είναι και εκτός του Καστοριάς, να δώσουμε λύσεις σε πολλά, θα έλεγα, προβλήματα. Η ουσία είναι, για να μην είναι μακρηγορώ, η μία, ότι πιστεύουμε ότι η ισχύ συνδιενώση, ότι μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά, το πιστεύω πράγματι αυτά τα οποία λέω, γιατί βλέποντας πολλές από εσάς εδώ, ξέρω πόσο έχετε ασχοληθεί με πάρα πολλά θέματα. Οπότε αυτό είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα το οποίο έχουμε ως γυναίκες και νομίζω ότι αυτό το μεγάλο πλεονέκτημα μπορεί να γίνει φοβερά πολλαπλασιαστικό όταν έχουμε συνεργασίες. Πρέπει να συνεργαστούμε, πρέπει να μιλήσουμε, πρέπει να δικτυωθούμε, γιατί νομίζω ότι τα περισσότερα προβλήματα τα οποία έχουμε είναι κοινά και θα πρέπει να βρεθούν επίσης και κοινές λύσεις μέσα από μια συγχρονισμένη προσπάθεια. Και προτού να κλείσω, για να μην σας καθυστερώ, αισθάνομαι την ανάγκη, για μια που είναι η πρώτη φορά ουσιαστικά που παρουσιάζω αυτό το δίκτυο στη Σοβετσιβούπλου, θα είμαι επικεφαλής και μέρος του Μελητηρίου Καστοριάς. Η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα ότι όταν έκανα αυτή την πρόταση στο διοικητικό μου συμβούλιο, το οποίο είναι ανδροκρατούμενο, 21 μέλη, μία γυναίκα, έτσι, μέλος του διοικητικού συμβουλίου, ότι θα την αγκάλιζαν όλη αυτή την προσπάθεια με τόση ζέση και με τόση υποστήριξη και οφείλω να τους απευθύνω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ δημόσιο. Σας ευχαριστώ πολύ και σας περιμένω όλες. Είναι χαρά στο τιμή μας να έχουμε την πρόεδρο της Ένωσης της Ξάπης, την κυρία Ελένα Μπατζακούνα. Έκανε τόσο δρόμο σήμερα να πει... Είναι πολύ ευχάριστο που βρίσκομαι εδώ σήμερα και θέλω να ευχαριστήσω την Βασιλική για την τιμή που έκανε και σε μένα και στην πόλη μας να παρευρεθούμε εδώ σήμερα. Εγώ θα σας πω για το συνδικαλισμό και τη γυναίκα. Αν και θα ξεκινήσω με το γεγονός ότι σήμερα που είναι η μέρα ορτασμού, οι Λίζες βρίσκονται στο μακρινό 1820 στην Αμερική, όταν οι εργάτριες της υπανοδικίας πραγματοποίησαν την πρώτη απεργία. Με τις συνεχείς απεργίες και κινητοποιήσεις, μέχρι σήμερα οι γυναίκες κατάφεραν από ετερόφυτες προσωπικότητες να γίνουν αυτόφυτες και από το 1977 ο ΟΗΕ καθιέρωσε την 8 του Μάρτη ως Διεθνή Μέρα της Γυναίκας. Από τότε κάθε χρόνο αναφερόμαστε σε αυτό. Ο ρόλος μας, πολυσύνθετος και απαιτητικός. Οι περισσότερες γυναίκες δουλεύουν, τεχνοποιούν, φροντίζουν τα παιδιά τους, το σπίτι, τους γονείς, το σύζυγο. Πρέπει να φαίνονται παρουσίαστες, όπως προείπαν και οι προηγούμενες κυρίες, να φροντίζουν τον εαυτό τους, αν και δεν ξέρουν στην πραγματικότητα τι είναι να φροντίζουν τον εαυτό μας. Γιατί έχουμε σωρία υποχρεώσεων, ελαχιστοποιείται ο χρόνος της προσωπικής φροντίδας και εξέλιξης. Δύσκολο να συναντήσουμε κάποια γυναίκα που δεν θα έχει αναλογιστεί το πλήθος των ρόλων που εισαγόνει στην καθημερινότητά της, καταλήγοντας να προσπαθεί να ανταποκριθεί σε όλα. Αλλά αυτό σίγουρα δεν είναι ισότητα. Πολύ συχνά στη ζωή είναι αναγκαίο να περάσουμε από το ένα άκρο στο άλλο για να βρούμε την ισορροπία. Ίσως αυτό να συνέβη και από το περιθώριο περάσουμε στην υπερπροσπάθεια. Ωστόσο, η θέση ισχύω που κατέχει το ανδρικό φύλο αντανακλά τις προκαταλήψεις και τις ανισότητες που βιώνει το γυναικείο κοινό. Οι γυναίκες πρέπει να διανύσουν ακόμα πολύ δρόμο ώστε να κατακτηθεί η πολυπόθητη και πραγματική ισότητα. Ως παράδειγμα, θα αναφερθώ στον κλάδο μας, που ενώ οι γυναίκες είναι περισσότερες που απασχολούν στο επάγγελμά μας,
Οι άντρες είναι εκείνοι που κατέχουν τις διευθυντικές θέσεις, τις θέσεις εργοδοτών ή των μελών των κάθε λογής διοικητικού συμβουλίου. Ως αντιπρόσωποι δε στην Ομοσπονδία μας, 70 είμαστε μόνο, σε σύνολο 364. Ποσοστό 19,23%. Αυτό μπορώ να το καταλάβω αναλογιζόμενοι τη δική μου πορεία σαν ελεύθερη επαγγελματία από το 1990, όταν ακόμη το επάγγελμα ήταν καθαρά ανθρωπινούμενο. Όταν ακόμη τα βιβλία τηρούν χειρόγραφα, όταν υπολογίζαμε την ισοδοσία στο χέρι, αγοράζαμε ένσημα και τα κολούσαμε στο βιβλιάριο, όταν κάναμε τις δηλώσεις του ΦΠΑ και τις εκαθαριστικές χειρόγραφες και όταν αφρίζαμε τα τιμολόγια να προμηθευτεί οι πελάτες για συγκεντρωτικές τιμολογίες. Δύσκολο να παντρέψει την ελεύθερη επαγγελματία λογίστρια με τους υπόλοιπους ρόλους της ζωής της, σε κάποιον θα αφήσει εκκρεμότητες. Με την πάροδο των ετών και την εξέλιξη της τεχνολογίας, εξελιχθήκαμε επειδή ελκυστοποιήθηκε το χειρόγραφο και ψηφιοποιήσαμε όλα τα αρχεία μας. Αλλά οι δύσκολες εποχές ήταν μπροστά, στο 2011. Το 2011, όταν ξεκίνησε η αλλαγή με την ηλεκτρονική υποβολή δηλώσεων, φτάσαμε να κάνουμε δηλώσεις το καλοκαίρι, αντί το Μάρτιο και τον Απρίλιο που ήταν πριν. Τα είχαμε χειρότερα. Και αυτό γιατί? Γιατί το σύστημα επιτάξης δεν είχε, όπως και δεν έχει ακόμα, όλα τα στοιχεία του δημοσίου φορέα αναρτημένα στην πλατφόρμα την ώρα που έπρεπε. Και από τότε ζούμε ένα θέατρο του παραλόγου με ατέλειπτες ώρες εργασίας στο γραφείο, χρόνο ελάχιστο για τις υπόλοιπες φροντίδες σπιτιών, παιδιού, γονιών, συζύγων, με πέλεκη προστίμων βαρύ, αν δεν προλάβουμε καταληκτικές ημερομηνίες ή αν ξεχαστεί κάποια υποβολή δήλωσης. Το αποτέλεσμα όλων αυτών είναι ότι δεν μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρόνο για να συμμετέχουμε σε θεσμικά όργανα. Και αυτό γιατί το επάγγελμά μας απαιτεί το 100% του χρόνου μας. Η προτεραιότητα της μάνας και συζύγου της χώρας αδερφής καλύπτει την επαγγελματική, την κοινωνική και την πολιτική της ενασχόληση. Δεν μπορεί να αποβάλει εύκολα αυτούς τους ρόλους. Αυτό το πρόβλημα θεωρώ ότι έχουν όλες οι γυναίκες λογίστριες αυτοαπασχολούμενες και αδυνατούν να συμμετέχουν όπως άλλωστε και εγώ στο παρελθόν. Μπορεί να ήμουν από τα ηγετικά μέλη της Ένωσής μας από το 1993. Ωστόσο, μόλις το 2008 και μετά, όταν τα παιδιά μου ήταν σε τέτοια ηλικία που μπορούσαν να αυτοεξυπηρετηθούν, αποφάσισα να έχω πιο ενεργή δράση. Και με την κατανόηση φυσικά και παρότριση του συζύγου μου, για τον ευχαριστώ, γιατί στάθηκε αρρωγός στον αγώνα μου, μπήκα στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσής μας, εκλέχθηκα, έγινε αρχικά αντιπρόεδρος, και μετά μπήκα και στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας μας, το 2012. Στο οποίο Διοικητικό Συμβούλιο τότε ήμουν η μοναδική γυναίκα. Ωστόσο, πέρα από τους παραπάνω λόγους, άλλος ένας ανασταλτικός παράγοντας για την ενεργή συμμετοχή της λογίστριας στο συνδικαλισμό, θεωρώ ότι αποτελεί κατά μόνα εργασία. Εδώ θα πω στην συνάδελφο τη φρέσκια λογίστρια την Κωστοπούλου, ότι πλέον το one-man show στο επάγγελμά μας έχει τελειώσει. Αν δεν οργανωθείτε σε γραφεία, αν δεν κάνετε συνέργειες, αν δεν έχετε υπαλλήλους, από εδώ και μετά το επάγγελμα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Σε αντιπαραβολή με τους άντρες, όπως είπαμε, οι ρόλοι μας είναι πολύ σύνθετοι. Οι δικοί τους είναι μονοδιάστατοι. Έτσι, η συμμετοχή τους στα όργανα είναι αυτονόητη. Αυτό όμως πρέπει να το αλλάξουμε εμείς. Καταλαβαίνω τις δυσκολίες συμμετοχής μας, λόγω των πολλών υποχρεώσεων, αλλά μόνο από εμάς εξαρτάται αν θα κερδίσουμε την πολυπόθητη ισότητα σε όλους τους τομείς. Μόνο έτσι θα ακουστεί η φωνή μας. Μόνο έτσι θα διεκδικήσουμε το δικαίωμα στη γέννα, χωρίς να σκεφτόμαστε δημοτικές υποχρεώσεις πελατών. Θα διεκδικήσουμε το δικαίωμα στην ασθένεια, όχι μόνο τη δική μας, αλλά και των οικείων μας. Είμαστε πιστοποιημένες λογίστριες φοροτεχνική από το Οικονομικό Κοινοβούλιο της Ελλάδας. Άραγε όμως, τι ακριβώς είναι αυτό όταν δεν μας δίνει κανένα δικαίωμα? Το δικαίωμα στην ασθένεια και στη γέννα είναι το ελάχιστο αλλά και το ύψιστο που πρέπει να απαιτήσουμε ή να διεκδικήσουμε. Γιατί δεν φτάνουν τα ευχολόγια για να μας χαϊδεύουν τα αυτιά για την προσφορά μας στην περίοδο της πανδημίας και μόνο. Θα πρέπει το Υπουργείο να αναγνωρίσει όλο τον αγώνα που έχουμε κάνει για να ψηφιοποιήσουμε το κράτος τα τελευταία 20 χρόνια. Κάτι που δεν έγινε ποτέ από ολόκληρο το στρατό των δημοσίων υπαλλήλων,
όταν ακόμη ξεκίνησε δειλά το 1999 το τάξης και οι υπάλληλοι της κάθε δόρη ανέβασαν ό,τι να είναι στα ψηφιακά αρχεία και έπρεπε εμείς να τρέξουμε να τα διορθώσουμε. Αυτό όμως κερδίζεται, όπως είπα, μόνο με την ενεργή συμμετοχή μας σε όλο το φάσμα του κοινωνικού, επαγγελματικού και πολιτικού γίγνεσθε. Για αυτές τις διεκδικήσεις επιβάλλεται να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε με συνέπεια, στένος, όλες οι γυναίκες που ασχολούμαστε με τα κοινά, από όποια θέση έχουμε κατακτήσει ή επιδιώκουμε να κατακτήσουμε, με αξιοπρέπεια, σεμνή περηφάνεια, ανθρωπιστικά αισθήματα και κυρίως αίσθημα ευθύνης και χρέους απέναντι στους συναδέλφους και στους νέους συναδέλφους που θα έρθουν στο επάγγελμά μας. Δεν θα ήθελα να παραλείψω ωστόσο κάτι που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση εδώ στην Καστοριά. Στο Διοικητικό Συμβούλιο συμμετέχουν 4 γυναίκες και αντιπρόσωποι είναι 3. Είναι το μόνο Διοικητικό Συμβούλιο με αυτόν τον αριθμό γυναικών και θέλω να σας συγχαρώ για αυτό. Η Μέση Ελληνίδα φαίνεται να προσπαθεί να ξεφύγει από τις δυσκολίες και τα στερεότυπα σε όλες τις εκφάνσεις της κοινωνίας, αλλά οι ισχυρές γυναίκες καλούνται να σπάσουν τη γυάλινη οροφή, όπως προείπατε. Είναι όμως και ίδιες. Κομμάτια την κάνουμε. Δεν την κάναμε κομμάτια, έχουμε μέλλον μπροστά ακόμα. Λοιπόν, ας μην σταματήσουμε την υπερπροσπάθεια και ας είμαστε όλες μαζί και φυσικά να βοηθούμε ένας τον άλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριο Καμπάνη, να κάνει ένα χαιρετισμό πριν και εκκλησιάσουμε την Γκάλη. Ας ακούσουμε λίγο τη Μαρίνα της Αριδάκη από τα Χανιά που έχει να μας πει. Καλησπέρα σας, συνάδελφοι και συναδέλφισσες. Είμαι η Σαϊδάκη Μαρίνα, συνάδελφος λογίστρια πρωτίστως και δευτερευόντος, πρόεδρος του Συλλόγου Λιμιστών Αμουχανίων. Θέλω να ευχαριστήσω τον Σύλλογο Λογιστών Καστοριάς και την πρόεδρό του, την κυρία Βασιλική Παπακοσταντίνου, για την τεράστια τιμή που μου κάνουν να παραπεμπόσω και με αυτόν τον τρόπο σε αυτόν τον εορτασμό της Παγκόσμιας Μέρας Γυναίκας που πραγματοποιείται σήμερα στην Καστοριά με αφορμή το σεμινάριο του καταπληκτικού συναδέλφου του κ. Νικορόπουλου. Στη δουλειά μας βρέθηκα σε πολύ μικρή ηλικία, μόλις 14 ετών, όταν ο πατέρας μου συνταξιοδοτήθηκε σε πολύ μικρή ηλικία από την υπηρεσία του και αποφάσισε να ανοίξει ένα λογιστικό γραφείο. Τότε γνώρισα για πρώτη φορά τον μαγικό κόσμο της λογιστικής, εκείνης της όμορφης λογιστικής, της χειρόγραφης λογιστικής με τα υπέροχα ταφάκια, τα χειρόγραφα ημερολόγια και ισοζύγια, τις χειρόγραφες δηλώσεις, τις χειρόγραφες δηλώσεις ΦΠΑ και έμαθα αυτή τη δουλειά να την αγαπώ. Μέχρι τότε νόμιζα ότι ήθελα να γίνω νηπιαγωγός, αλλά είχα τύχει βουνότα νηπιάγια. Την δίκουσα. Από τα 14 χρόνια λοιπόν και μέχρι σήμερα, 35 χρόνια λοιπόν, βρίσκομαι σε αυτό το χώρο, στον χώρο της επιστήμης της λογιστικής, γιατί είναι επιστήμη και έτσι θέλω να την νιώθω, έτσι την βιώνω, έτσι θέλω να συνεχίσω να την βιώνω μέχρι να με αξιώσει ο Θεός να δώσει τη σύνταξη. Η λογιστική είναι μια υπέροχη επιστήμη, η οποία εξελίσσεται συνεχώς στα 35 χρόνια που ασκώ αυτό το επάγγελμα. Έχει αλλάξει άπειρες μορφές. Σε αυτά όμως τα 35 χρόνια άλλαξα κι εγώ. Ενηλικιώθηκα, σπούδασα, έγινα μητέρα, παντρεύτηκα. Άπειροι ρόλοι που καλείται κάθε γυναίκα να παίξει κάθε μέρα και είμαι σίγουρη ότι αυτό συμβαίνει σε όλες τις συναδέλφισσες, λίγο ή πολύ. Ξέρω ακόμα ότι και για να παραβρεθείτε σε αυτό το σημερινό σεμινάριο, πολλές από εσάς έχετε αγκαρέψει συγγενείς, φίλους για τα παιδιά σας. Κάνετε
μια προσπάθεια μέσα σας να προγραμματίσετε το υπόλοιπο της μέρας ακόμα και για να φτιάξετε ένα φαγητό. Ξέρω ότι για μας τα πράγματα δεν είναι τόσο εύκολα όσο είναι για τους άντρες του χώρου μας. Είμαι όμως πάρα πολύ περίφανη για εμάς. Και όσες συναδέλφες γνωρίζω είναι εξαιρετικά πετυχημένες και ικανές σε αυτό που κάνουν. Δεν είναι εύκολο και το αναγνωρίζω. Παρ' όλα αυτά, κάθε μέρα μας είναι μία μάχη. Αποφασίζουμε ποιες μάχες θα δώσουμε, σε ποιες θα επιμείνουμε, ποιες οικειοθελώς θα χάσουμε. Ναι, γιατί και αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι, να χάσεις κάποιες μάχες, θα ιεραρχήσεις τη ζωή σου, τις ανάγκες σου και θα προχωρήσεις. Το μυαλό, νομίζω το γυναικείο, παρένθεση, νομίζω ότι όλες οι γυναίκες θα καταλάβουμε καλύτερα πώς λειτουργεί το μυαλό ενός άντρα αφού γίνουμε μαμάδες ενός αγοριού. Έπρεπε να γίνω μαμά ενός αγοριού για να καταλάβω ότι ο εγκέφαλος ενός άντρα είναι 4 κουτάκια και της γυναίκας είναι 4. Είναι έτσι λειτουργικά. Είναι εργοστασιακό το λάθος από την άλλη μεριά. Η πολυπλοκότητα λοιπόν της σκέψης μας νομίζω ότι στη λογιστική βοηθάει πάρα πολύ. Είμαστε πολύ της λεπτομέρειας, είμαστε επίμονες, είμαστε υπομονετικές. Χαρίσματα που όπως γνωρίζετε δεν χαρακτηρίζουν τους άντρες. Ξέρετε, δεν γράφω ποτέ τους λόγους μου και ενδεχομένως να βγαίνω και εκτός θέματος. Το μόνο σίγουρο ότι ό,τι σας πω είναι λόγια καρδιάς. Όταν ανέλαβα την Προεδρία του Συλλόγου, ήταν μια θέση που δεν διεκδίκησα, ούτε την θέλησα ποτέ. Τρόπο κλεινά αναγκάστηκα να την υλοποιήσω, καθότι ο προηγούμενος Πρόεδρος εξαντλήθηκε. Σωματικά, ψυχικά, ο άνθρωπος έφτασε στα όρια του και θεώρησε ότι εγώ ήμουν η πλέον ικανή να ακολουθήσω το έργο του. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι ένα ακόμα μεγαλύτερο φορτίο όταν κάποιος έρχεται και σου λέει και είναι ένας πετυχημένος πρόεδρος, γιατί νομίζω ότι γνωρίζω τα Χανιά, είχε ένα εξαιρετικό πρόεδρο. Όταν λοιπόν αυτός ο πρόεδρος έρχεται και σου λέει ότι Μαρίνα, θέλω εσύ να συνεχίσεις, είναι τεράστια τιμή και τεράστια ευθύνη που αναλαμβάνεις προκειμένου να ανταπεξέλθεις στις υποχρεώσεις του ρόλου. Ίσως και εγωιστικά, είπα ότι θα καταφέρω και οι έως τώρα κριτικές λένε ότι είμαι πολύ ικανή αντικαταστάτρια του προηγούμενου Προέδρου και εύχομαι να είναι έτσι. Δεν είναι ένας εύκολος ρόλος, δεν είναι εύκολο ούτε το να είσαι λογίστρια, ούτε το να είσαι μαμά, πόσο δε μάλλον να είσαι και λογίστρια και μαμά και πρόεδρος ενός συλλόγου. Παρ' όλα αυτά, είμαστε πλασμένες να αντέχουμε. Είναι έτσι το σκαρί μας να αντέχουμε και να τα φέρνουμε όλα εις πέρας. Είμαστε τεράστιες, πραγματικά. Και δεν είναι τυχαίο που τεράστιες λέξεις όπως η αγάπη, η ζωή είναι γένος του υλικού. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Θα σας αφιερώσω το τραγούδι της Ελένης Βιτάλη «Μια γυναίκα μπορεί». Καλή συνέχεια. Η αντιπρόεδρος της Ένωσης Σημαντίας και η πληροφορία που έδινε είναι ότι είναι και η νέα.
νέα πρόεδρος, η επόμενη πρόεδρος μάλλον, έτσι. Έχουμε μία πληροφορία. Η βουλευτήρα του νομού μας, η κυρία Τονίου, την οποία είχαμε προσκαλέσει και επειδή είναι και πρόεδρος της Επιτροπής Ισότητας του Ελληνικού Κοινοβουλίου, μας έστειλε μήνυμα και μας είπε ότι εξαιτίζει την εκδήλωση, δυστυχώς δεν μπορεί να είναι εδώ πέρα, γιατί έχει ενημερωμένες υποχρεώσεις. Εμείς πάντως ευχαριστούμε για το μήνυμα. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Η αλήθεια είναι ότι ούτε κι εγώ έχω έρθει προετοιμασμένη. Ήρθαμε να παρακολουθήσουμε εδώ την εκδήλωση. Να ευχαριστήσω την Βασιλική Τύπα από Κωνσταντίνου, την πρόεδρο της Χριστουγιάς, για την ευκαιρία που μας δίνει να μιλήσουμε κι εμείς στο βήμα και να πούμε κάποια πράγματα. Και να συγχαρώ για την εκδήλωση, η οποία είναι καταπληκτική. Τον κύριο Νηφορόπουλο, τα μέλη του Συλλόγου, τις κυρίες που είναι στο πάνελ. Ακούσαμε πολύ ωραία και σημαντικά πράγματα. Μου ζητήθηκε να μιλήσω για το βίο, γιατί έχω γράψει ένα βιβλίο για τους αγρότες. Όμως θα ξεκινήσω διαφορετικά, γιατί η κυρία Λασπίτα, νομίζω, σωστά, ξύπνησε κάποιες έτσι μνήμες μέσα, αναφέροντας ότι οι γυναίκες όταν ξεκινάνε από 5 χρονών μέσα από την οικογένεια, είμαι λίγο συγκινημένη, δεν έχω μαλλί, είμαι καλύτερη στο να γράφω παρά να μιλάω. Όταν είναι 5 χρονών, ήδη βιώνουν αυτή τη διαφορά του φίλου. Αυτό το έχω μειώσει και εγώ, θα το μοιραστώ σαν εμπειρία μου, το οποίο βέβαια δεν ήταν κακοποιητικό, κάθε άλλο, αλλά ήταν αυτή η εντύπωση που υπήρχε ότι η γυναίκα έπρεπε να κάνει άλλα πράγματα και το αγόρι έπρεπε να κάνει άλλα πράγματα. Εμένα αυτό μου βγήκε δημιουργικά όμως, γιατί προσπάθησα για πάρα πολλά πράγματα, προσπαθώντας και ερχόμενη σε αντιπαράθεση με τον πατέρα μου, ο οποίος ήταν πολύ σε αυτό το κομμάτι έτσι γυναίκα-άντρας, με βοήθησε στο να προσπαθήσω να κάνω πράγματα, να είμαι πιο δημιουργική, να μπορέσω να ταπεξέλθω στο επάγγελμά μου, σαν ελεύθερος επαγγελματίας πολυτεχνικός λογίστρια, το οποίο θεωρώ ότι είναι και δύσκολο και νομίζω το ξέρουν και όλοι οι συνάδελφοι, να συνδικαλιστώ, να είμαι αντιπρόεδρος στην ΕΦΕΗ Μαθίας, στο μεγαλύτερο όργανό μας που είναι η ΠΟΦΕ, να συμμετέχω στην περιφέρεια, και τέλος να γράψω και ένα βιβλίο, όπως είπαμε, Αγρότες 2022, το οποίο το έχω γράψει με πάρα πολύ αγάπη. Χρειάστηκε να αντλήσω πολλά έτσι από θέματα από τον εαυτό μου στο να, για να μπορέσω να ταπεξέλθω σε αυτή τη διαδικασία. Χρειάστηκα στήριξη από τους συνεργάτες, την οικογένεια, τους συναδέλφους. Και τέλος, υπομονή για την επίτευξη του σκοπού. Θεωρώ ότι εμείς οι γυναίκες, όταν αγαπάμε κάτι πάρα πολύ, μπορούμε να το πετύχουμε και να το κάνουμε με ιδιαίτερη έτσι, αγάπη και επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος στον πρόεδρο της Ομοσπονδίας μας, τον Βασίλη Κοταμπάνη. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ και προσωπικά για τη σημερινή του παρουσία. Καλησπέρα. Έχω ένα τεράστιο άγχος. Γιατί ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Δεν υπήρχε περίπτωση να ήμουν κάπου αλλού σήμερα. Χαίρομαι ιδιαίτερα, ιδίως και για τη συνέργεια αυτή. Καταρχήν, κυρίες μου, χρόνια πολλά. Αισθάνομαι πολύ μικρός μπροστά σας. Εγώ έχω μια διαφορετική βεβαιότητα, την οποία θα σας την πω πιο κάτω, όσον αφορά για τις γυναίκες ή για τις... και τις γυναίκες λογίστριες. Φοβάμαι ότι θα κατεβάσω το επίπεδο, παρόλο που το έχετε ανεβάσει πάρα πολύ ψηλά. Εγώ ήρθα εδώ για να ακούσω, γιατί συνήθως πάω στους συλλόγους μέλη της Ομοσπονδίας, και ήρθα μάλλον για τα μαϊτάτα, για τις προθεσμίες, για τις παρατάσεις. Σήμερα είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί άκουσα κάτι διαφορετικό.
Βέβαια, αυτό που έχω να πω είναι ότι γιατί δουλεύω μαζί με τη γυναίκα μου 31 χρόνια. Θεωρώ αυτό που έλεγε από χρόνια ένας φίλος ότι και να το πω εδώ στους κυρίους, κύριοι, μη στεναχωριέστε. Θα έρθει η ισότητα. Κάποια στιγμή θα γίνουμε ίσοι με τις γυναίκες. Γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Για να είμαι εγώ εδώ σήμερα από τη Χαλκιδική, γιατί είμαι ο πρόεδρος του ΠΟΦΕ και είμαι από τη Χαλκιδική. Κάποιος δουλεύει στο γραφείο. Κάποια δουλεύει στο γραφείο μέχρι τέτοια ώρα. Άρα και εμείς πολλές φορές που κάνουμε πολλά είναι γιατί έχουμε κάποια στήριξη. Και δεν ξέρω, διάβασα μία μελέτη ότι την ξυπνάδα τα παιδιά και κυρίως τα αρσενικά τα παιδιά τα παίρνουν από τη μητέρα, όχι από τον πατέρα. Άρα κύριε, αν έχετε έξυπνα παιδιά, αγόρια, έχετε ακόμα πιο έξυπνες γυναίκες. Εγώ είμαι αυτής της άποψης. Και όχι μόνο εγώ, αλλά και η Ομοσπονδία. Και τώρα θα τα ρίξω και στο φίλο μου τον Νηφορόπουλο, γιατί μου είπε θα σου κάνω αυτή την ερώτηση. Απλά έτυχε. Βλέπεις όμως, Κώστα, ότι σιγά σιγά οι σύλλογοι ανεβαίνουν σε γυναικείο πληθυσμό και γυναική εκπροσώπηση και θέλω να πιστεύω ότι στο επόμενο συμβούλιο θα έχουμε να μην σου παραπάνω γυναίκες από άντρες, έτσι όπως πάει το πράγμα. Άρα, απλά έτυχε. Είχαμε τη συναδέλφουσα, τη Τζάνη, την πρόεδρο της Ξάνθης για ένα διάστημα στο Συμβούλιο. Εγώ να σας πω ότι κοντεύω μαθουσάλλος, κοντά στα 23 χρόνια, που κάποια 7-8 ήμουνα εκτός ΔΣ σίγμακα και ασχολιόμουν πάλι με την Ομοσπονδία και μετά ήμουνα και στα αξιώματα. Και στην προηγούμενη θητεία είχαμε γενική γραμματέα και ήταν από εδώ του χωριό σας που λέω, ήταν η Μάχη Τσιόρα. Η οποία έχει δύο εγγόνια και πότε δεν μπορέσει να δει σήμερα. Άρα... Τώρα όμως δεν έχετε καμία. Τώρα έτυχε, δεν έχουμε καμία. Αυτό. Δεν είναι όμως κάτι το οποίο στηρίζεται πάνω σε αυτά τα οποία άκουσα. Σαφώς και εγώ έχω εμπιστοσύνη στην γενική. Μακάρι να μπορούσαμε να σκεφτούμε. Και αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι αν μας βάλετε εμάς να κάνουμε το 1/10 από αυτά που καταφέρνετε εσείς κάθε μέρα, εμείς θα πέσουμε το δείξουμε το παράδειγμα. Τι θα θέλουμε κάτι, καμιά εβδομάδα ξεκούραση. Καλός ή κακός, έτσι είναι τα πράγματα. Πρέπει να ξέρουμε τι μας γίνεται. Και δεν νομίζω ότι σε όλα τα σπίτια κάνει κομμάτι ο άντρας. Δηλαδή όποιος το πιστεύει αυτό, πλανάται, πλάνει ή κατράνει. Θέλω να σας δώσω μια άποψη. Μπορώ να πω και του ΔΣ της Ομοσπονδίας όσον αφορά το δυνατό φύλλο. Σας αγαπάμε, μας στηρίζετε, σας στηρίζουμε και όπως είχε μια διαφάνεια, η ισχύς εν τη ενώση. Τώρα, οι πιο πολλοί πελάτες μου, οι πιο μεγάλοι πελάτες μου, είναι επιχειρήσεις που κάνουν κομμάτι γυναίκες. Στα γραφεία μας, τα πιο πολλά άτομα είναι γυναίκες. Δεν έχω εγώ την άποψη ότι υπάρχει έστω και αυτός ο ανταγωνισμός ή η μη ποσόστοση στο δικό μας τουλάχιστον το χώρο, έτσι. Ακόμα και στις επιχειρήσεις που έχουμε και παρακολουθούμε. Και διορθώστε με παρακαλώ αν λέω κάτι που δεν ισχύει. Η δικιά μας δουλειά, να πω ότι είμαι ο πρόεδρος του ΠΟΦΕ. Η ΠΟΦΕ είναι η Ομοσπονδία των Φοροτεχνικών Ελευθέρων Επαγγελματιών. Έχει όλους τους νόμιμα ασκούντες το επάγγελμα λογιστές φοροτεχνικούς. Είμαστε σε 50 νομούς σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε δηλαδή 50 προέδρους αυτή τη στιγμή στο τσάτ των προέδρων. Τα μέλη μας είναι η τοπική σύλλογη. Είμαι περήφανος που είμαι τόσο μεγάλο διάστημα πρόεδρος
αυτής της ομοσπονδίας και αυτού του κλάδου, έχω δώσει προσωπικά πολύ αίμα από όλες τις απόψεις για να κάνω, να βάλω έστω και ένα λιθαράκι. Με έχουν κατηγορήσει για το θέμα του My Data, στήριξα τα My Data. Συγγνώμη, αλλά δεν μας ενδιέφερε, γι' αυτό είπα θα κατεβάσω το λογαριασμό. Δεν μας ενδιέφερε το My Data. Τα My Data τα ψήφισαν δύο κυβερνήσεις, άρα ήταν η λυμένη απόφαση. Έπρεπε ή να το συνδιαμορφώσουμε ή να βγω απέναντι για να πάρω το χειροκρότημα. Και να έχουμε το αποτέλεσμα όσο γίνεται καλύτερα να μην ταλαιπωρηθεί ο κόσμος. Και πάνω σε αυτό, τι ζητήσαμε, αυτό που το προσπαθούσαμε και δεν το έχει καταφέρει κανένας κλάδος, την ασθένεια. Πρώτα την πήραμε μέσα στον COVID με όλο αυτό το κακό χαμό που έγινε, τη διάταξη της ασθένειας. Στην αρχή βγήκε για τον COVID και η προσπάθεια ήταν να έβγαινε αυτή η διάταξη που είναι τώρα τότε. Και υπόθηκε ότι δεν είναι όριμο το κλίμα, δεν μπορούμε να περαστεί πολιτικά και έμεινε σε COVID και την αλλάξαμε. Γιατί μας αγαπάνε. Δεν υπάρχει κλάδος ελευθέρων επαγγελματιών που να έχει αυτή τη διάταξη για την ασθένεια. Θα μου πείτε, τελείωσε? Όχι. 22 χρόνια την κυνηγάμε. Φέτος είναι τα 30 χρόνια της ίδρυσης της Ομοσπονδίας μας. Και δεν το έχει καταφέρει κανένας κλάδος. Και πρέπει να βγει η υπουργική απόφαση. Αυτή τη στιγμή κυνηγάμε την υπουργική απόφαση για να μπει μέσα και η εγκυμοσύνη, να μπουν και όλα τα υπόλοιπα όσο πιο πολλά μπορούμε. Δεν είμαστε κυβέρνηση. Αγωνιζόμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ και δεν είμαστε κατελείωτοι. Η συναδέλφισσα Γεωργία βοήθησε τα μάλα με εκείνη την... Εγώ έκλαιγα. Όταν την άκουσα. Έκλαιγα τον κύριο Αλεξία και ακόμα κλαίω τώρα. Αλλά εκείνο το βράδυ το έστειλα σε όλο το Υπουργικό Συμβούλιο για να δούνε και να καταλάβουν. Περάσαμε. Μόνοι μας, όχι, έχει βοηθήσει και το επιμελητήριο. Μιλάμε τι θέλουμε. Τι περάσαμε? Μικρύναμε τα όρια. Γιατί λέμε θέλουμε μηδενισμό ή κατάργηση των ορίων. Δεν γίνεται αυτή τη στιγμή ότι ήταν το 60% των επιχειρήσεων να μην θέλει λογιστή για να κάνει τις δουλειές του. Ξέρετε τι με απάντησε κάποιος όταν κυνηγούσε τη μείωση των ορίων? Θα σε δίνουν οι δικοί σου. Λέω, δεν πειράζει, να μην δίνουν οι δικοί μου. Όντως υπήρχε αντίδραση. Εμείς χθες, μάλλον σήμερα, στην επιτροπή που συμμετέχουμε, γιατί παίχτηκε και πολύ κλάμα μέσα στο διαδίκτυο για το θέμα των επιτροπών, εμείς κυνηγάμε κάθε επιτροπή όπου μπορούμε να μπούμε για να περάσουμε τις θέσεις μας. Και οι θέσεις μας είναι συγκεκριμένες και είναι καταγεγραμμένες. Και όποιος νομίζει ότι δεν μας σέβονται κάνει λάθος. Μας σέβονται και μας υπολείπτονται και έχουμε αυτή τη στιγμή. Είμαστε στο ίδιο επίπεδο με το Οικονομικό Επιμελητήριο, που το Οικονομικό Επιμελητήριο είναι ένα μαγαζί συσταγωγικά με 70.000 κόσμο. Είναι θεσμικός μας. Είναι το επιστημονικό μας όργανο. Μπερδεύονται όμως και νομίζουν ότι είναι το συνδικαλιστικό. Εμείς είμαστε το συνδικαλιστικό. Και αυτή τη στιγμή ο αγώνας είναι και τα ΤΕΗ, τα παλιά ΤΕΗ, γιατί αυτή τη στιγμή τώρα έγιναν ανώτατα τα ιδρύματα και αναγκαστικά θα τους γράψουν, ακόμα δεν τους δέχονται σαν μέλη. Είμαστε ανεξάρτητοι ομοσπονδία, δεν έχουμε κομματική ταμπέλα. Το έχουμε κατεβάσει στο Οικονομικό Επιμελητήριο 4 φορές και όλοι ανεξάρτητοι και κομματικοί το απέριψαν. Γιατί δεν θέλουν τα ΤΕΗ, δεν μπορώ να καταλάβω, λες και είναι κάποιος άλλος θεός. Τέλος πάντων, ούτε εγώ ήρθα με κείμενο. Δεν ξέρω. Πάω καλά από ώρα, πάταμε το πόδι για να... Καλά στον Κώστα, δεν με ενδιαφέρει. Κώστα, εδώ ο κόσμος με ενδιαφέρει που ήρθε να ακούσει και χρήσιμα πράγματα. Αυτά τα φτιάχνια δεν είναι. Ήταν ήρθαμε με την τεχνητή νοημοσύνη όλα. Μα η τάτα, οι καταρρύσεις, οι διαλογαριασμοί θα φύγουν μέσω της τεχνητής νοημοσύνης, να το ξέρετε. Αυτά που υπόθηκαν για την τεχνητή νοημοσύνη είναι
πολύ χειρότερα αυτά που μας έρχονται από αυτά που ζούμε. Και εμείς αυτή τη στιγμή, ναι, τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό που είπε άκουσα την κυρία Μπαρτζακίδου, τη Ρένα, και λέω τώρα, τα λέω εγώ ή τα λέει η Ρένα αυτά. Γιατί έχω χρόνια εγώ που φωνάζω. Αν δεν αποκτήσουμε δεξιότητες σε ένα πλήρως ανταγωνιστικό περιβάλλον, δεν αποκτήσουμε γνώσεις, όσο ετών και να είμαστε, δηλαδή ακούω τώρα κάτι περίεργα ότι «Α, ξέρεις, ο άλλος είναι μεγάλος ηλική και δεν μπορεί να φτιάξει τα μαϊντάτα». Η δουλειά μας είναι όλη τη μέρα διάβασμα. Καλός ή κακός έχουν ψηφιστεί, είναι νόμος του κράτους. Το να είμαστε όλη τη μέρα στον δρόμο για να φύγει, η Ιταλία το έκανε και μπήκε στην ηλεκτρονική τιμολόγηση ουρανοκατέβατο. Είδαν ότι μειώθηκε το gap, μας έρχεται και εδώ εμάς. Γιατί όταν ξεκίνησαν τα MyData, φώναζαν διάφοροι ότι ξέρεις, να έρθει το ηλεκτρονικό τιμολόγιο. Λέω, άμα έρθει το ηλεκτρονικό τιμολόγιο, τότε είναι που θα πέφτουμε από το δεύτερο όροφο. Γιατί το ηλεκτρονικό τιμολόγιο είναι πάροχο σε όλους. Ναι, κατάλαβα. Να τα πούμε αυτά στο δεύτερο μέρος για να το διασπάσουμε λίγο το πανεπιστήμιο. Γιατί, μα το πανεπιστήμιο θέλω να τα ακούσει αυτά. Και τα παιδιά που είναι φοιτητές, όλοι που ανακοινώνουν. Η δουλειά που κάνουμε είναι η καλύτερη, που, από τις καλύτερες που υπάρχουν. Αλλά είναι η πιο δύσκολη. Γιατί πρέπει να έχεις φοβερές δεξιότητες. Πρέπει να είσαι λογιστής, φοροτεχνικός, συμβολεογράφος, μηχανικός, ψυχολόγος και δικηγόρος και ό,τι άλλο προκύψει. Όλα γίνονται μέσα από εμάς. Η προσπάθεια της Ομοσπονδίας διαχρονικά ήταν να έρθει δουλειά, όχι να διώξουμε δουλειά. Γιατί το κάνανε οι δικηγόροι, την πήραν τη δουλειά οι συμβολιογράφοι και τώρα οι δικηγόροι του χρόνου θα δείτε τι έχει να γίνει με τη νομική επιστήμη. Ήδη είναι στο RRF αυτό το που λένε τις υποχρεώσεις προς την κοινότητα και θα γίνουν τα πάντα ηλεκτρονικά, άρα τέλος οι αγορεύσεις και όλα αυτά, όλα και ο κλάδος δεν έχει δεξιότητες, έστω αυτές που είχαμε εμείς σαν φοροτεχνικοί λογιστές. Τέλος πάντων, αν με αφήσετε εγώ θα σας αφήσω το πρωί, με πάτησε το πόδι πρόεδρος, Βασιλική, ξέρω ότι πολλές φορές με γκρινιάζει, αλλά αγωνίζεσαι κι εσύ για αυτά που αγωνίζομαι κι εγώ. Εγώ αυτό ένα θα σας πω. Τι κάνει η ΠΟΦΕ, τα πάντα. Είμαστε μερικοί άνθρωποι που έχουμε ταχθεί στο να κάνουμε κάτι για τον κλάδο. Μπορεί να μην τα κάνουμε καλά, αλλά ελάτε στους συλλόγους και αλλάξτε τον καμπάνι. Όποιος καμπάνι μπορεί να φύγει και μόνος. Άρα μπείτε, ασχοληθείτε. Από μακριά και με τα χαιρετήματα δεν γίνεται δουλειά. Συγγνώμη, σας πω, σας ευχαριστώ. Εγώ προσπάθησα όσο έγινε τώρα ο Βασίλης αυτά, να σας παρουσιάσω την δική μου την παρουσίαση. Σας την έδειχνα, γιατί αυτά που λέει είναι πραγματικά όλα αυτά που σας περιγράφω. Μια γυναίκα δεν πάτησε στο πόδι μου, πού θα το πάρει. Νομίζεις, μόνο σου έχει... Αυτό που θέλω κλείνοντας να πω είναι ότι η εκπαίδευση, η επιμόρφωση είναι ένα σημαντικό κομμάτι της δουλειάς μας. Οι δεξιότητες, το λέω και το ξαναλέω, των εργαζομένων όλων με βάση το ψηφιακό μετασχηματισμό αλλάζουν κάθε 2-3 χρόνια. Παλιά ήταν κάθε 10 χρόνια. Όλες οι εκπαιδευτικές βαθμίδες, μπορεί η κυρία Λασπίδα να είπε όχι στο δημοτικό, γιατί υπάρχει φόβος. Ναι, αλλά υπάρχουν έμεσοι τρόποι να φέρουν τον κόσμο μέσα στην οικονομία. Πρέπει οπωσδήποτε να δημιουργήσουμε τους νέους επαγγελματίες. Τους νέους δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να μην υπάρχουν, να μην έχουμε μια στοιχειώδη εκπαίδευση. Να μην ξαναμιλήσω για το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών της Καστοριάς που πραγματικά θα πρέπει να κρατηθεί και να μπορέσει να δώσει αυτή τη μόρφωση στην επιχειρηματικότητα που χρειάζεται η περιοχή μας. Το Ινστιτούτο Οικονομικής Ανάλυσης και Επιχειρηματικότητας είναι ένας σημαντικός φορέας που πραγματικά θα πρέπει να τον στηρίξουμε.
περνάω πάρα πολύ γρήγορα για να τελειώσουμε όλα αυτά τα πράγματα. Ακούστηκαν, πρέπει οπωσδήποτε να ακούσουμε το επόμενο κομμάτι. 8 του Μάρτη σήμερα δεν διεκδικούμε να πάμε πάνω από τους άντρες. Δόθηκα χαρακτηριστικά συγκεκριμένα. Κάθε φίλο έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Ισοτιμία θέλουμε. Αναγνώριση της δουλειάς μας. Θέλουμε σεβασμό, αξιοποίηση των διαφορετικών χαρακτηριστικών που είπε και η Βάστια και οπωσδήποτε αλληλεγγύη. Μέρος του σκοπού της Ένωσής μας είναι η σημερινή εκδήλωση. Τους διαβάζουμε, τους ξέρουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το Οικονομικό Πανεπιστήμιο. Σήμερα, μα κυρίως, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τις γυναίκες